Της Κακομοίρας. Με τον Κωστή Ραπτόπουλο. Καλώς τη δόξα της συνοικίας μου. Και τον Γρηγόρη Κόκκινο. Έτσι φαίνεται πως το πεις, Χριστέρα μου, τσαπερδόνα μου, κουκουνάρα μου, το. Της Κακομοίρας στο Αθλητικό Μετρόπολης. Είμαι πολύ αγαπημένος, φίλε. Τι έπατε, βρε. Έχω ένα σπίτι. Ναι. Και δεν ξέρω τι να το κάνω, να το νοικιάσω, να το πουλήσω. Πούλα το. Δεν επιστρέφω με κανέναν, δεν ξέρω κάποιον. Σου έχω τη λύση εγώ. Ορίστε. Home Target. Home Target. Είναι κάτι φίλο μου, εξαιρετικά παιδιά. Πήγε κάτι δικούς μου τις προάλλες, πουλήσανε ένα σπίτι. Κάποιοι άλλοι τις προ-προάλλες νοικιάσανε ένα άλλο σπίτι. Είναι εκπληκτική και τίμη. Και πού είναι αυτό το Home Target? Εδώ πιο κάτω, Παπάθη 96. Το μεσητικό γραφείο Home Target σας προσφέρει ολοκληρωμένες μεσητικές υπηρεσίες γρήγορα, αξιόπιστα, εύκολα και υπεύθυνα. Το γραφείο μας αναλαμβάνει υπεύθυνα την ενοικίαση, την πώληση, τη διακόσμηση ή ακόμα και την ανακαίνιση της οικίας σας. Μπορούμε να καλύψουμε γρήγορα κάθε οικιστική ή επενδυτική ανάγκη σας. Πρωτοπόροι στο χώρο μας και κατάλληλα οργανωμένοι, αναλαμβάνουμε με πλήρη διαχείριση το ακίνητό σας, έτσι ώστε να μην σας απασχολεί η ίσπραξη του ενοικίου. Θα μας βρείτε στην οδό Παπάθη 96, στην κάτω Τούμπα, ή στο τηλέφωνο 2310-937-935 και 690-93-66-002 ή και στη σελίδα μας στο ίντερνετ www.hometarget.gr. Μεσητικό γραφείο Home Target. Στόχος μας, το σπίτι σας. Για όσους ρωτάτε πώς μπορείτε να μας βοηθήσετε, λέει, ανοίξτε τα αυτιά σας. Πατήστε στο YouTube Ραπτόπουλος με αγγλικούς χαρακτήρες, μπείτε στο κανάλι μας και πατήστε εγγραφή, δηλαδή subscribe. Γίνεστε συνδρομητές δωρεάν και βλέπετε όλα τα βίντεο αμέσως μόλις ανέβουν. Κομμουνιστής είναι αυτός. Θα κάνω εγώ δουλειά με δεξιό, θα κάνω δουλειά. Like. Εγώ χρησιμοποιώ και το ραδιόφωνο.gr έτσι ώστε να ακούω όλα τα ελληνικά ραδιόφωνα και τα αθλητικά και τα μη αθλητικά. Και είναι μια πολύ καλή ιστορία για όποιον θέλει να ενημερωθεί να μπει. Εγώ μπαίνω και ενημερώνω με ραδιόφωνο.gr. Πολύ καλό. Μετρόπολη 95,5 των FM. Παρέα θα είμαστε από τώρα μέχρι και τις 4. Εδώ σε 95,5 με τον Κωνσταντίνο Χατζηγεωργίου στη ρύθμιση των ήχων, τον Θανάση Καραμπάκα στο production, τη Λίλα Γουλιώνη στη γραμματιακή υποστήριξη, τον Κωστή Ραπτόπουλο και τον Γρηγόρη Κόκκινο στα μικρόφωνα του Μετρόπολη σε 95,5 των FM. Παρέα με τους αδερφούς Κωνσταντινίδη, οι οποίοι φροντίζουν για την οριστική διαγραφή του αυτοκινήτου σας, τηλεφωνείτε στο 18133. Έχοντας μπροστά σας μόνο την άδεια κυκλοφορίας του αυτοκινήτου, θα σας δώσω την καλύτερη λύση και φυσικά την καλύτερη τιμή, η λύση μέσα σε ένα μόλις λεπτό. Και μην ξεχνάτε ότι οι αδερφοί Κωνσταντινίδη έχουν το www.listoparto.gr, εκεί όπου μπορείτε να αναζητήσετε το αδελφικό το οποίο ταιριάζει για το δικό σας αυτοκίνητο, να το βρείτε και να το κάνετε δικό σας με ένα απλό κλικ. www.listoparto.gr. 23 του Μάρτη και αύριο 24 επισκεφτείτε το Mediterranean Cosmos στα πλαίσια της έκθεσης In the Land of Dragons για να απολαύσετε ένα διαφορετικό, διαδραστικό, επικό σοου. Θα δείτε και θα φωτογραφηθείτε με στολές εποχής, θα γνωρίσετε υπότες και γελοτοπιούς και θα δείτε από κοντά μονομαχίες και έθιμα του Μεσαίωνα. 9.55 και ένα το μήνυμα στο 54.340 Μετρόπολης 95.5 στο Facebook. Επικοινωνείτε με μηνύματα. Μην ξεχνάτε ότι κοντά μας είναι η Hyundai Εσκιάδης Παλοδήμος, η Skoda Εσκιάδης Παλοδήμος, η Kia Εσκιάδης Παλοδήμος, η μεγαλύτερη εταιρεία αυτοκινήτων με λίγα λόγια στη Βόρεια Ελλάδα, η οποία είναι στην έκθεση στο περίπτωρο 13, εκεί που θα βρείτε τιμές μοναδικές, προσφορές οι οποίες πραγματικά είναι συγκλονιστικές και ταιριάζουν στο δικό σας βαλάντιο. Πάτε μια βόλτα από το περίπτωρο 13 ή τηλεφωνήστε για να μάθετε περισσότερο στο 2310-596-596. Μην ξεχνάτε το διαγωνισμό για τα αρνιά, καθώς με ένα απλό μήνυμα μπορείτε να κάνετε δικό σας το αρνί και να εξασφαλίσετε το νοβελία για το φετινό τραπέζι. Από τη Δευτέρα 5 του Μάρτη έχει ξεκινήσει ο διαγωνισμός με τρεις κληρώσεις καθημερινά στις 11 και 4, στις 3 και 4 και στις 6 και 4. Γράφετε α3, αφήνετε κενό, γράφετε τη λέξη αρνί, το ονοματεπώνυμό και το αποστέλλετε στο 54-344. Με το που θα ακούσατε να κληρώνετε το όνομά σας, τηλεφωνείτε στο 2310 για τα 390 και με το που βγαίνετε στον αέρα αυτομάτως κερδίζετε το νοβελία. Τα αρνιά είναι μια προσφορά από τα κρέατα Χατζιαγόρου, Εφροσύνης 24 στον Εύωσμο,
Εθνική Αντιστάσεως 31 στον Εύωσμο και Βλάλη 35 στο Καπάνι. Τι κάνετε, κύριε Δρόσο? Έρχεται ένας τύπος εδώ. Μπαίνω εγώ με τον κόκκινο στο Μετρόπολης. Βγαίνουν δύο τύποι. Γεια σου, ρε φίλε μου, λέει, γεια σου. Με θυμάσαι? Λέω, δεν σε θυμάμαι. Ο Δρόσος, λέει, δεν είσαι? Ποιος Δρόσος, λέει? Αυτός, λέει, εκεί στο Μαραθώνιο. Δεν ξέρω. Με μπέρδεψε με ένα φαλακρουάκι που είναι στο Μαραθώνιο. Ένα κασίδι, να πούμε, σαν και εμένα. Έναν. Στον πόη μου έναν. Γεια σας, κύριε Δρόσο, πιο, πιο γερό δεμένος από μένα. Ένα γουμαράκι. Γερό παιδί, δρομέας και τα λοιπά. Δρόσος. Ποιος Δρόσος, ρε, του λέω, σουρωμένος? Συγγνώμη, λέει, κύριε, δεν σας γνωρίζω. Ευγενικός. Πέρασε για τον Δρόσο. Τον ηλίθιο. Λοιπόν. Να είσαι έξυπνη, τι να σου πω. Πω, πω, έχω μπροστά μου τον κόκκινο με το Σεϊτσέντο και είναι μπροστά από τον κόκκινο ένας κοπρίτης, ένας αργός, ένας τεμπέλης με ένα Ρενό 19-25 ετών. 25, φίλε. Ένα κόκκινο, ένας, πιο αργός από ένας κοπρίτης, ένας αργός, ένας βρωμιάρης. Μας πήγαινε. Με πέντε ήρθαμε από τον Άγιο Θεράποντα. Δυο αργοί μπροστά μισή... μου, λέω. Δυο αργοί. Ναι, δυο αργοί μπροστά μου, λέω. Ευχαριστώ. Στο τιμόνι είσαι γρήγορος. Μάλλον είσαι βιαστικός. Θα τολμήσω να πω. Ευχαριστώ. Είσαι βιαστικός. Είσαι πολύ ευγενής. Ευχαριστώ, ναι, πολύ. Δυο αργοί μπροστά μου, λέω. Και εγώ σ' αγαπάω, Κώστα μου. Okay. Δυο αργοί. Δυο αργοί μπροστά μου. Φίλε, ναι. Ήταν αηδία αυτό το πράγμα. Εγώ ήθελα κατέβω κάτω να το κοπανίσω. Πραγματικά με εκνεύρισε η αργότητα. Είχε παιδί μέσα. Τι είχε? Είχε παιδί μέσα. Γι' αυτό και δεν κόρναρα. Θα απαγορεύεται να κορνάρει. Μπορεί να σου πει έτσι γουστάρω να πάω. Ναι, δεν έχει κανένα δικαίωμα να κορνάρει, σε πληροφορώ. Γι' αυτό δεν κόρναρε το. Πήγαινε λίγο πιο γρήγορα. Είδα το παιδί και λέω, άστο να πάει στα κομμάτια. Τι ασπάει, δεν έχει δικαίωμα να το κορνάρει. Το λέω από πάλι. Θα με γράψουν να με κορνάρω. Ρε ασεβή άνθρωπε, ρε Βαλκάνιε. Γιατί δεν το κορνάρει? Επειδή ήταν αργό. Κάποιο δεν ανάβει. Πάει με 25 χιλιόμετρα την ώρα. Με 25. Με 20. Άμα πήγαινε με 25 θα πανηγυρίζω. Ωραία, μπορεί να είναι νέο οδηγό. Τι να κάνουμε τώρα? Επειδή εσύ άρχισε να έρθει στη δουλειά, πάει να πει ότι πρέπει να κορνάρει τον κάλο. Όντω ήταν αργό. Με εκνεύρισε και εμένα. Λέγε τα θέματα. Ναι. Τι λέει Παρασκευή τώρα εκεί πέρα, μουντή μέρα να πούμε. Τι μουντή, μια χαρά είναι η μέρα. Μια χαρά. Οι μουντές μέρες είναι ωραίες. Ο ήλιος είναι για τους τεμπέληδες. Ο μουντός ήλιος, η μουντή μέρα είναι για τους εργατικούς ανθρώπους. Από χτες έχεις κολλήσει με κάτι. Τι πράγμα. Και δεν είσαι δίκαιος. Γιατί δεν είμαι δίκαιος? Για αυτό το οποίο είπαμε για την απόφαση. Τι είπαμε για την απόφαση? Ότι θα βγει Τετάρτη. Αυτό το έγραφε ο Πετρωτός, αυτό σου λέω. Φέρτε την βέβαια. Τη χθεσινή. Ναι. Φέρτε μια χθεσινή εφημερίδα, θα το δείξω. Κάντο, ρε φίλε. Φέρε μια χθεσινή εφημερίδα. Το ρεπορτάζ του αλλού το λες για δικό σου. Εκεί εκνευρίζομαι εγώ. Δεν είμαι δίκαιος. Τέλος πάντων, όποιος και να το κάνει το ρεπορτάζ, δεν παίρνει εσύ. Η τώρα. Ομάδα έχει σημασία. Εγώ δεν είμαι ομαδικό. Δεν κάνω τον έξυπνο. Βέβαια. Είσαι ομαδικό. Σαν το βοηθό σου, το ρώτησε στο Θωμαίδη. Το βοηθό σου. Βοηθό μου. Ναι, έτσι και λες ότι είσαι ο Θωμαίδη, ο Κυριάκος είναι βοηθό σου. Το ρώτησε το βοηθό. Όχι. Τέλος πάντων. Για λέει, τι λέει. Εγώ. Λοιπόν, έγινε προπόνηση του Γιουσέιν Μπολτ με την Ντόρτμουντ. Εντάξει, το ξέρω. Λοιπόν, το ξέρει. Θα μπορούσε να παίξει μπάλα? Όχι. Εδώ σε θέλω. Όχι. Θέλω να βγάλει τον ποδοσφαιράνθρωπο που έχει. Όχι. Φίλε Δημήτρη, όχι εδώ. Αλφα μη τρία κενό. Μισό λεπτό. Εντάξει. Αλφα μη. Στέλνει τζάμα μήνυμα. Και εσένα σε νοιάζει. Το πολυπολό να πάρει τα μνήμα αυτό. Θα το πάρει κανένα άλλο. Σε νοιάζει εσένα. Τον προστατεύω. Τον προστατεύει. Τι είσαι, προστάτη είσαι. Είσαι και φαίνεσαι. Ουροδόχο κίστη, είσαι προστάτη είσαι τι. Λέγε ρε κόκκινε. Λέγε τι. Χθες μίλησα με τον ορολόγο, σήμερα μάλιστα. Εντάξει, τι θες τώρα, ο Μπολτ θέλει να παίξει μπάλα. Πόσο χρόνο είναι ο Μπολτ? 31. 31 χρονών, σερσερής είναι. Ρε φίλε, λέω με τη σωματοδομή που έχει. Ναι. Τα προσόντα που έχει. Ναι, 31 χρόνια να παίξει μπάλα. Με το τρέξιμο που ρίχνει. Και εγώ στα 50 γίνω ραλίστα κι εγώ. Κι εγώ. Θα πάρω στη Φόρμουλα 1 να παίξει. Ένα-δύο χρόνια δεν μπορεί να παίξει. Τι να παίξει? Δεν μπορεί να παίξει. Το πουλί του μπορεί να παίξει. Καταρχά τον πιάσουν το πέ. Έτσι και δουν τι έχει πάρει ο Μπολτ. Έτσι και τον κάνουν ένα test drive εκεί πέρα, το βρουν 5 τόνους ντοπέ. Το θεωρείς δεδομένο αυτό? Ναι, το θεωρώ δεδομένο. Okay. Υπό αυτή την έννοια πάσου. Άμα τον κάνουν μια ανάλυση στο σηκώτη του έχει μέσα, θα βρουν 480.000 τοξίνες. Θέλει να παίξει μπάλα στα 31 ο Μπολτ. Έχει χαζέψει τελείως. Φελός είναι. Τι είναι? Φελός είναι. Φελός είναι. Δεν τον έγινε τόση δόξα, τόσα λεφτά, θέλει να γίνει ποδοσφαιριστής. Άμα ήθελε να γίνει ποδοσφαιριστής, θα πάει στα 20 να γίνει. Στα 31 θα γίνει ποδοσφαιριστής. Το πιάσουν εκεί να τον κάνουν κανένα test. Θα του βρουν το τσικότι τη τρασαμινάδε, να πούμε 8.000 μονάδε. Άντε το φέλο. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, να πω κάτι το οποίο εσένα δεν σ' αρέσει και εμένα με ευχαριστεί και με χαροποιεί ιδιαίτερα. Τι? Καθώ οι οπαδοί του Απόλλων Πόντου. Τι κάνανε? Λοιπόν, θα πάνε αύριο στην αιμοδοσία η οποία θα γίνει στο Ιβανόφιο. Ναι, γιατί? Και θα πάνε να δώσουν αίμα. Γιατί να δώσουν αίμα? Γιατί όταν είναι να δώσει αίμα, ρε φίλε, δεν υπάρχει ούτε ομάδα. Και γιατί μας το λένε, δηλαδή? Τι, το διαφημίζουν, δηλαδή.
Ας παραδώσουν αίμα και ας μην το πει. Είναι κάτι που δεν συνηθίζεται, φίλε. Τι έγινε? Είναι κάτι που δεν συνηθίζεται. Δεν με νοιάζει. Η φιλανθρωπία του γενικότερα όταν. Ποια φιλανθρωπία, ρε φίλε. Ναι. Θα δώσω λεφτά. Αίμα θα δώσω. Και κοιτάξτε. Η ανθρωπιά του. Σου λέει. Εμείς οι οπαδοί του Απόλλων. Ναι. Είμαστε τόσο καλοί άνθρωποι που θα δώσουμε αίμα και το δημοσιοποιούμε. Όχι. Λέμε θα πάμε στην αιμοδοσία από τη Ρανούνα στο Ιβανόφιο. Ναι. Οι άνθρωποι του Ηρακλή και θα δώσουμε αίμα. Το πολύ που να πλακωθούν στο ξύλο και με του Ηρακλήδε. Γιατί να πλακωθούν. Και το αίμα το χρειαστούν οι ίδιοι μετά. Και αυτοί και οι άλλοι. Φίλε δεν είναι ωραίο. Όχι. Γιατί δεν ωραίο. Ωραίο θα ήταν να μην δεν το ξέραμε. Να πάνε να δώσει χωρίς να το δημοσιοποιήσουν. Σάλια. Σαλιάριδες. Πάω δώσει αίμα και πρέπει να το δημοσιοποιήσουν. Κάνουν τους καλούς χριστιανούς θα πούνε το Πάσχα. Έλα, πάνε στα άλλα θέματα. Άιτε. Θα δώσουν αίμα και οι Ηρακλήδες θα τους περιμένουν εκεί. Αν πει κανένα τίποτα εκεί, πέσει κανένα ξύλο. Για τους απολωνιστές είπα, όχι για τους Ηρακλήδες. Θα πέσει κανένα ξύλο εκεί πέρα μεταξύ τους. Δεν είναι για τέτοια. Δεν είμαστε για τέτοια. Πάμε παρακάτω. Κολο μπράβο σας, παιδιά, για την κίνηση που κάνουν. Τι μπράβο που θα δώσουν αίμα και το δημοσιοποιούν. Τι λες, μωρέ. Τι είναι. Καλημέρα σας και να σε έβγαλε φωτογραφία ο φίλος κατευθείαν. Ποιος? Να ρε, σε έστειλε, ορίστε. Γι' αυτό σε μπέρδεψε άλλο. Μοιάζει όντω. Καλησπέρα κύριε Δρόσο. Αυτός είναι ο Δρόσος. Στο Μαραθώνιο, να. Ναι, αυτός. Ίδιοι είστε. Αυτός ο Κασίδης. Περίμενε. Ναι. Αυτός μοιάζει εσένα ή εσείς αυτόν. Ποιος είναι πιο γνωστός στην Αυτός. Αυτός. Α, τότε αυτός. Εγώ μοιάζω αυτόν. Όντως μοιάζει, δεν παγάζα. Δηλαδή, αν δεν το βλέπα τώρα, δεν θα το πιστεύω. Το ξέρω, ρε το Δρόσο. Εγώ δεν τον ήξερα. Ξέρω, ένα πολύ γυμνασμένο παιδί, ένα πολύ καλό. Δεν τον ήξερα. Δρομέα, ένα δυνατό παιδί, αθλητάρα, καλό παιδί. Σε είδε και εσένα έτσι μπρουτάλο. Όχι. Αυτό είναι πολύ δυνατό παιδί. Πάρα πολύ δυνατό. Ευχαριστώ το φίλο που έστειλε τη φωτογραφία. Ο Δρόσο είναι από τα πιο δυνατά παιδιά. Πολύ καλό αδίκη. Δηλαδή, δεν μαλώνει μαζί. Καλό παιδί, όχι δεν μαλώνει μαζί του. Θα φασίλω. Θα με πλαγώσει. Άσε που θα μπερδευτούν, θα ποντάρουν στοιχήματα. Όποιο και να κερδίσει θα πούνε αυτό κέρδισε. Ήδη ρε μαγκά, απίστευτο. Πλέον για σωσίε. Ήδη. Εντάξει. Λοιπόν, παρακαλώ. Ο Φωτιάδη λέει θα δώσει αίμα. Τι θα δώσει? Ρωτάει ο φίλος. Αυτά εδώ κόκκινε τις ημέρες το Πάσχα και το Χριστουγέννο που βγαίνουν και λένε θα δώσω αίμα, θα κάνω έρανο και τα δημοσιοποιούν. Είναι σαν τα πέταξε στα σκουπίδια. Δεν τα μετράω εγώ αυτά. Λοιπόν, αυτή η φιλανθρωπία, η δημοφιλής φιλανθρωπία είναι του κόλλου τώρα. Πάμε. Άλλα θέματα. Έχουμε πολύ ωραίο παιχνίδι αύριο. Τι έχουμε? Κισαμικός Άρης. Αύριο Κισαμικός Άρης. Πολύ ωραίο παιχνίδι. Ανησυχείς? Γιατί, από ποια πλευρά? Ανησυχείς. Θα πρέπει να ανησυχεί ο παδός του Άρη, ερώτηση. Ναι, θα πρέπει να ανησυχεί ο παδός του Άρη. Ο λόγος. Μην χάσει κανένα πόντο πάλι. Μην χάσει κανένα πόντο. Ναι, ισοπαλία καλή είναι για τον Άρη. Νομίζω έτσι όπως είναι δομημένος ο Άρης δύσκολα θα χάσει. Ναι. Και ο πόντος είναι πολύ καλός, προχωράει. Πάει για δύο αποτελέσματα. Καλό είναι. Θα κερδίσει ο Άρης. Πώς? Περιμένω να κερδίσει. Δεν έχει τόσο καλή ομάδα για να κερδίσει τον Κισαμικό. Είναι σοβαρή ομάδα ο Άρης. Τι είναι σοβαρή ομάδα? Σοβαρή ομάδα. Το Κισαμικό το ξέρεις. Ξέρεις την τετράδα στην άμυνά του, ξέρεις τα εξτρέμ του, ξέρεις τον προπονητή του, ξέρεις φυσική του κατάσταση, πότε χτυπάει. Το Χ είναι πολύ καλό. Πάμε παρακάτω. Θα παίξω ο Κισαμικός. Ο Κισαμικός είναι μια πάρα πολύ καλογυμνασμένη ομάδα. Πού την είδες, σε ποιο μάτι? Χτυπάει συνήθως μετά το 60. Πού την είδες την ομάδα του Κισαμικού, σε ποιο μάτι την είδες? Σε κάλυψα. Όχι. Ωραία. Πού την είδες? Πάει ένα μάτι στον Κισαμικό που τον είδες. Είδες κανένα μάτι στον Κισαμικό? Απάντησες. Είναι μια πάρα πολύ καλή γυμνασμένη ομάδα η οποία εκμεταλλεύεται. Άστο, δεν το ξέρεις το έργο. Β' Αθηνική δεν ξέρεις. Άλλα θέματα. Πάνε άλλα στα άλλα θέματα. Ο Απόλλων θα κάνει τα τρίκαλα. Ποιος ο Απόλλων? Εδώ, με τα τρίκαλα. Τι θα κάνει ή τι θα ήμουν εγώ αν. Τι θα κάνει, τι αποτέλεσμα θα φέρει. Δεν ξέρω τι θα κάνει. Προγνωστικό δεν το. Θα φύγει, ισοπαλία. Ισοπαλία. Ναι. Έχει 6 νίκες σειρά και θα φέρει ισοπαλία. Μπορεί να χάσει κιόλα. Γιατί όχι. Να χάσει. Και παίζει και καλό ποδόσφαιρο. Κέρδισε την Καρδίτσα, κέρδισε εδώ, κέρδισε εκεί. Τι κέρδισε 6 μάτς εγώ και τα δύο στα χαρτιά είναι. Τα δύο στα χαρτιά. Τι 4. Έξι, okay. Τι 6 μάτς κέρδισε, παραμυθιάζει τον κόσμο τώρα. Δηλαδή δεν θεωρούνται κερδισμένα παιχνίδια αυτά. Όχι. Καλά κάνει και συμπληρώνει και λε ότι τα δύο είναι ανεφαγόνα. Ανεφαγόνα. Δεκτό. Τα 4 μαγιά. Ποιο κέρδισε? Ποιες ομάδες κέρδισε? Στην Καρδίτσα μόνο που κέρδισε. Τις τέσσερις νίκες, ποιες είναι, τις ξέρεις? Να κάτσουμε να τις βάλουμε όλες με τις. Α, μπες στο Google να τις δεις. Άσε το πάει και αυτό. Δεν χρειάζεται. Άλλο θέμα. Εσύ ποιους κέρδισε, για παίζουμε που τα ξέρεις. Τι ποιους κέρδισε? Γιατί εγώ από όλα είμαι που λέω την μπαλάδα παίζει. Πού την είδες την μπαλάδα, σε ποιο μάτς? Πού έπαιξε μπαλάδα? Λέω προέρχεται από νίκες, ερή. Ναι. Ποιο κέρδισε? Την προηγούμενη εβδομάδα ποιον κέρδισε? 4-1. Πες μου εσύ. Τον Ιγυνιακό. Ναι. Πού τον κέρδισε? Στην Εύα. Εντάξει. Άλλο. Κέρδισε με στην Καρδίτσα. Μια έδρα από την οποία δεν περνάει κανείς. Μάλιστα. Κέρδισε τις προάλλες εδώ πέρα πάλι. Ποιον κέρδισε? Θα θυμηθώ τις ομάδες. Θυμίζω. Να σου πω κάτι. Ναι. Σημασία έχει με ποιον παίζει τώρα. Ναι. Και τώρα τι περιμένει να κάνει. Τι παίζει? Εμένα. Δεν σημαίνει. Πέφτει? Όχι. Ανεβαίνει? Όχι. Τι να με νοιάξει? Μόνο να αλλάξουν δεδομένα. Πότε τι είναι δεδομένο? Πέφτει ρε? Όχι. Δεν μπορεί να πέσει. Σώθηκε. Ανεβαίνει? Δεν έκανε πρωταθλητισμό. Τελείωσε. Είναι στη μέση τη βαθμολογία. Τι θα έκανα εγώ? Θα το έβγαζα 4-4. Ακόμα σε καμιά Αυστραλία, βγάλω τη χρονιά. Αυτά τα μάτς είναι τέτοιου είδους. Και εγώ τι θα έκανα τώρα, ο Καλατζίδης δεν θα κάνει αυτά. Είναι ένα θέμα ναι. Το οποίο
δείχνει ότι τελικά δεν άλλαξε τίποτα. Αλλά δεν μπορούμε να το αφήσουμε χωρίς να το κουβεντιάσουμε. Άμα είναι να μην αλλάξει τίποτα, γιατί να το κουβεντιάσουμε. Δηλαδή. Θα σου πω γιατί. Τι, να χαλάσουμε το σάλιο μας. Θα σου πω γιατί. Για πες μου γιατί. Όταν μπαίνει στη διαδικασία. Ποιο μπαίνει. Ο υφυπουργός του αθλητισμού. Ποιο, αυτό ο Μούσιας με τον χοντρό. Ναι. Ο κύριο Βασιλιά. Αυτό ο χοντρό. Αυτό ο Μούσιας. Τι έκανε ο Μούσιας. Λοιπόν, και λέει ότι θα κάνουμε κάθαρση ποδοσφαίρου. Ποιο θα κάνει κάθαρση. Η κυβέρνηση. Είπε ο ΣΥΡΙΖΑ κάτι και θα κάνει και το έκανε. Ο ΣΦΥΡΙΖΑ το είπε, ναι. Κάτσε ρε κόκκινε. Τι είπε ο ΣΥΡΙΖΑ ότι θα κάνει και το έκανε. Είπε, θα ασκήσει το μνημόνιο. Και ό,τι είπε ο ΣΥΡΙΖΑ το έκανε. Ναι, δεν για... το έκανε. Γιατί να το κάνει στο ποδόσφαιρο. Ποιο είπε και το έκανε. Ποιο πολιτικό είπε και το έκανε. Εσύ τώρα τι είσαι, εγκόμενα του ΣΥΡΙΖΑ, γραφείο του. Γιατί χαλιέσαι, ρε φίλε. Ποιο κυβερνάει τώρα. Ο ΣΦΥΡΙΖΑ. Όχι ο ΣΦΥΡΙΖΑ. ΣΦΥΡΙΖΑ. Οι φίλοι σου. Ο φίλοι μου. Οι φίλοι σου. Από πού φίλοι μου. Από πού φίλοι σου. Ψηφοφόρο τώρα. Εγώ του κάνω. Ναι. Μα λέω όλοι οι πολιτικοί. Δεν με νοιάζει. Την ίδια μούρη έχουν. Ποιο έχει τώρα, ποιο κυβερνάει τώρα. Ο ΣΥΡΙΖΑ. Ποιον βρίζουμε τώρα. Το ΣΥΡΙΖΑ. Τι είπε ο ΣΥΡΙΖΑ ότι θα κάνει και το έκανε. Τίποτα. Το μόνο που κάνει είναι το μετρό Θεσσαλονίκη. Θα το κάνει. Γίνεται. Γίνεται. Μάλιστα. Όντω προχωράει. Τελείωσε. Τι άλλο είπε θα κάνει και έκανε. Από αυτά που είχε εξαγγείλει. Όλα. Είπε, θα σκίσει το μνημόνιο. Ρα το μνημόνιο. Ναι. Είπε θα κίνε στι κοινωνικέ ομάδε δίπλα. Ναι. Ήταν. Όχι. Δεν βλέπει τι γίνεται τώρα. Ναι. Με είπε τις... θα πάει το μισθό 700 ευρώ. Ναι. Το δεν το έκανε. Όχι. Άρα γιατί να κάνει και το ποδόσφαιρο. Ρεσί. Ερώτηση. Ρεσί. Ποιο κάνει κουμάντο, αυτή ή η έξω. Ποιοι είναι η έξω. Πιστεύει ότι έχουμε κυβέρνηση. Ναι, βεβαίω. Έχουμε υπηρέτε των Ευρωπαίων. Ναι, άκουσα. Τη παγκόσμια τράπεζα. Αυτό πρέπει να γίνει. Επιτέλους στην Ελλάδα, δηλαδή. Λάθος είμαι. Όχι, όχι. Ο Έλληνας, ο Κοπρίτης, πρέπει πάντα να τον κυβερνάει, να έχει μια εξωτερική πολιτική, αλλά οποία να του επιβάλλει πράγματα. Ναι. Και αυτό πρέπει να γίνει και στο ποδόσφαιρο, αν μπορούμε να πούμε ότι κάτι μπορεί να γίνει. Μόνο έτσι. Δηλαδή, όπως έγινε, ας πούμε, εγώ για μένα θέλω 300 Γερμανούς στη Βουλή. Ναι. Γερμανούς, ξένους. Ο λόγος. Δεν θέλω Έλληνα. Ο λόγος ξέρω. Δεν θέλω να μην κυβερνάει Έλληνα. Θέλω ξέρω να μην κυβερνάει. Πρώτον, δεύτερον. Εσύ ξέρω τι θα ωφελήσει. Θέλω πρόεδρο στην ΕΠΟ. Μ' αρέσει αυτό που ακούω. Αν το τεκμηριώσει. Δεν θέλω να το τεκμηριώσω. Λέω τι θέλω. Α τον κόσμο να καταλάβει. Θέλω πρόεδρο τη ΕΠΟ Γερμανό. Θέλω πρόεδρο τη ΚΕΔ Φιλανδό. Θέλω πρόεδρο, ξέρω εγώ. Στην... Αυτοί είναι άγιοι δηλαδή. Δεν κάνουν βρωμιές. Τι είπε. Αυτοί είναι άγιοι, δεν κάνουν βρωμιές. Στι χώρε του πώ θα πάνε τα πράγματα. Πώ πάνε οι χώρε του. Οι χώρε του πώ πάνε. Καλύτερα από τη δική μας. Άρα είναι καλύτερη. Άγιοι δεν είναι κανείς. Ούτε οι Άγιοι ήταν Άγιοι. Μόνο σου. Τον κόσμο και τους κάνατε Αγίους. Μόνο σου. Ναι, λέει. Μόνο σου. Με έλεγες, τον βλέπεις αυτό, ναι. Ναι, ναι. Ερχόταν. Ναι. Τι ανέλαβε τεχνικός διευθύντης στον ΠΑΟΚ. Ναι. 20 κιλά βαρύτερο θα φύγει. Ναι. Ερχόταν ο άλλος, τον βλέπεις αυτό, ναι. 15 κιλά βαρύτερο ναι. θα φύγει. Ναι. Τον βλέπεις εκείνο. Δηλαδή ναι. είδα ναι. ότι αντί να φέρουν αυτή την ναι. νοοτροπία του σε εμάς, ναι. πήραν τη δική μας νοοτροπία. Άρα τι σημαίνει αυτό. Πόσο κοπρίτες είμαστε εμείς. Να τελειώσω. Ναι, για πες, δεν θα πρέπει να ανησυχώ. Ναι, μήπως αυτοί που λες εσύ και επικαλείσαι. Ότι μπορεί να πάρουν τη δική μας νοοτροπία και να χαλάσουν. Θα είναι λιγότερο κακή. Α, μπορεί να πάρουν τη δική μας νοοτροπία. Να διαβρωθούν δηλαδή. Αυτό. Ναι, σωστό. Αυτό έχεις απόλυτο δίκιο. Μία σκέψη ναι, κάνω. Ναι, εγώ δεν λέω ότι είναι ντε και καλά έτσι. Ναι, σωστό. Αλλά σωστό. Αποκλείεται ναι. να έρθουν αυτοί. Και αντί να πάρουμε εμείς από αυτούς να πάρουν λαμπάκι αυτοί. Ναι, σωστό. Και σου λέει εδώ δεν υπάρχει ελπίδα. Το σύστημα το ελληνικό. Δεν διορθώνεται ναι. αυτό το πράγμα. Κάτσε να φας και να πεις. Τελευταία αυτή που συμφωνώ μαζί σου είναι ένας γερμαναράς λαζογερμανός Έλληνας. Κλείστε το βρωμοτηλέφωνο. Λοιπόν, είναι ένας λαζογερμανός ο οποίος έχει φέρει τη γυναίκα του την πλατιπόδα να πούμε 55 χρονών, κάτι γιους 25 χρονών, κάτι αυτά από τη Γερμανία. Σταματάει η Mercedes να πούμε με τα γερμανικά τα νούμερα. Πέδιλο και άσπρη κάλτσα. Πέδιλο και άσπρη κάλτσα, κατεβαίνουν. Όταν το βλέπω αυτό, κλαίω. Παρκαρισμένη στη ράμπα των αναπήρων η Mercedes. Ναι, κατεβαίνει κάτω, τραβάει ένα φύσιμα το ένα το ρουθούνι, το κάρκαδο στην κολόνα τη ΔΕΗΦ, σουτ κτλ. Και μόλις έφτασε στην Ελλάδα και πετάει το μαντιλάκι, το σκατομάντιλο του σκύλου στα σκουπίδια. Πάει ο Ραπτόπουλος εκεί, του λέει: Ξένοι είστε ή Έλληνες? Λέει: Είμαστε Έλληνες. Όπως είστε, φυγέτε ρεκοπρίτες, τους λέω, να πάτε στη Γερμανία. Θα το κάνετε αυτό στη Γερμανία ρεκοπρόσκυλα. Λέει: Πώς μιλάτε έτσι, κύριε, σας κάνω μήνυση. Του είπα κάτι, θα με κάνει. Τα φρύδια. Ναι. Και εσύ μπορεί πλατιπόδα, λέω: Εσύ κάνεις την οικοκυρά και τα λοιπά. Τους έχω κάνει ρεζίλι το σκυλιών. Μου λέει ένας εκεί από τον τέταρτο όροφο που είναι πολιτής, να μου κτλ. Μου λέει: Δεν τους ξέρεις αυτούς. Στη Γερμανία λέει: Ξέρεις τι τυπικοί πολίτες, λέει, που είναι. Μόλις έρχονται εδώ, λέει, το ράδιο απάνω κτλ. Σε μια εβδομάδα έγινε καυγάς, θα πούμε. Μεγάλος καυγάς. Αυτό είναι θεμητό. Εγώ λοιπόν ο ανισόρροπος, όταν πάω σε ένα ξένο κράτος, Βέλγιο, Ολλανδία. Συμβιβάζεσαι. Συμβιβάζομαι με τα δεδομένα, είμαι κύριος. Ακολουθεί τους κανόνες. Μόλις πατήσω το πόδι μου εδώ πέρα. Τα ξεχνάς. Άρα φταίει το κλίμα.
Φταίει το κλίμα, μάλλον. Φταίει το κλίμα. Αυτό είναι. Φταίει αυτό που μας κάνει. Ίσως. Φταίει η σκόνη από τη Σαχάρα, η οποία σκέπασε τα πάντα. Μπορεί. Κάτι μας πειράζει, δεν μπορεί. Ναι, ναι. Λοιπόν, να πω για όλους εσάς που νιώθετε μπερδεμένοι. Ναι, μπερδεμένοι. Με τις τόσες προσφορές που ακούτε για το ηλεκτρικό ρεύμα, ή που δεν καταλαβαίνετε ξεκάθαρο το όφελος που έχετε αν επιλέξετε ένα νέο πάροχο ρεύματος, υπάρχει η Βολτέρα. Στη Βολτέρα τα πράγματα είναι απλά, καθώς έχετε σίγουρο οικονομικό όφελος με ξεκάθαρο τρόπο. Και οι δούμερικοί λόγοι: δεν υπάρχουν κλίμακες κατανάλωσης με διαφορετική χρέωση, δεν υπάρχει χρέωση ποινιαίου παγίου και το βασικότερο, δεν υπάρχει χρονική δέσμευση συμβολίου με ρήτρες πρόωρης αποδέσμευσης. Αν τώρα συνυπολογίσετε και το γεγονός ότι ήδη πολύ σημαντικές γνωστές βιομηχανίες της χώρας έχουν εμπιστευτεί τη Βολτέρα, καταλαβαίνετε πως εκτός από οικονομικό όφελος υπάρχει και αξιοπιστία. Μπείτε τώρα στο voltera.gr ή καλέστε 213-088-3000 και ξεμπερδέψτε μια για πάντα με το ηλεκτρικό σας ρεύμα εύκολα, αξιόπιστα, σίγουρα. Αρμόδια αρχή ΡΑΕ. Λοιπόν, Ταουκίδης Δημήτρης έχει 30 λεπτά να τηλεφωνήσει μέχρι τις 3. Κερδίζει το αρνί. Ταουκίδης Δημήτρης. Ταουκίδης. Αν ακούει τηλεφωνή στα 30, αν δεν ακούει, του τηλεφωνείτε να τηλεφωνήσει. Διάλειμμα. Λοιπόν, επιστρέψαμε και μαζί μας είναι ο Κλειδαράς, Τέργιος Πετκανής, αδελφών 101 και Μάρκ Μπόζα Γωνία. Πηγαίνετε εκεί για να βγάλετε κλειδιά Immobilize ή τηλεφωνείτε στο 85 27 27. Αν έχετε πρόβλημα με κλειδιά, κλειδαριά ασφαλείας, λουκέτα, χρηματοκιβώτια, οτιδήποτε αφορά η κλειδαριά, κλειδιά ή κλειδαρά, στο 85 27 27. Κλειδαριάς. Ο κύριος Ταουκίδης Δημήτρης είναι στη γραμμή. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Τι κάνετε? Μια χαρά, εσείς? Από πού μας τηλεφωνείτε? Από Θεσσαλονίκη. Περιοχή? Κέντρο, κέντρο. Κέντρο. Ομάδα? ΠΑΟΚ. ΠΑΟΚΣΙΣ. Ναι, ναι. Και πόσα μηνύματα έχεις στείλει? Ένα. Ρε φίλε, είναι απίστευτο. Πότε το έστειλες? Την Τρίτη. Την Τρίτη, σε εκπομπή, ναι, ναι, αν επιτρέπει. Ήταν στο Μπούζου, νομίζω, στις 1 η ώρα το μεσημέρι. Ο Μπούζος είναι ο αγαπημένος σου? Όλοι είστε αγαπημένοι. Έλα, βρε, ας τον πρόλογο τώρα. Γιατί ο διπλανός μου έβγαλε μαλλιά μόλις είπες ο Μπούζος. Δεν έχω τέτοια κόμπλεξ. Αυτό το κρύο, λέει, βρήκε να ακούει. Τέτοια κόμπλεξ έχει σαν να ακούει. Σε περίπτωρο δουλεύω. Σε περίπτωρο δουλεύει. Ναι, ναι. Οπότε είμαστε αναγκαίο κακό. Κατάλαβα. Λοιπόν, καλό κουράγιο στη δουλειά που κάνει, συγχαρητήρια για το αρνί. Ευχαριστώ πολύ. Καλοφάγωτο. Και να προσέχει αυτού που φέρνουν τι εφημερίδε, μη σε τρώνε καμιά εφημερίδα, γιατί δεν τρώνε καμιά εφημερίδα. Το φάγανε κάτι. Ναι, ναι. Λοιπόν, να είσαι καλά. Yeah. Καλό απόγευμα, φίλε. Να είσαι καλά. Για χαρά. Εκλάπη σήμερα ξημερώματα από την περιοχή τη Πηλαία, Smart ASIMI μοντέλο 2006, με αριθμό πινακίδα Αριστίδη Ζωή Βασίλη 9989. ΑΖΒ 9989. Όποιος γνωρίζει κάτι, ας επικοινωνήσει με την γραμματεία. Επαναλαμβάνω. Από την περιοχή της Πηλαίας Smart ASIMI μοντέλο 2006, με αριθμό πινακίδας ΑΖΒ 9989. Τι βρώμο περιοχή αυτή η Πηλαία, ρε. Τι αχώνευτη περιοχή. Καψίδα, ρε, φίλε. Καψίδα. Θα σε καλά. Τι καψίδα, ρε, βρώμο περιοχή. Αχώνευτη περιοχή. Πώς μένουν αυτοί εκεί πέρα συμπτυγμένοι, να πούμε μέσα. Είναι συμπτυγμένοι και δεν είναι και γειτονιές. Δεν έχουν γειτονιές. Πω θλίψη, ρε φίλε. Του φάγαν το Smart. Φυσικά στην Πηλαία το φάγαν το Smart. Του πάνε σε κανένα στενό, ήρθε εκεί να πούμε το βράδυ ο τύπος, μπαμ μπαμ, πάει το Smart. Έλα βρε, άρχισες πάλι την κρίνια, άρχισες, δηλαδή δεν σε αντέχω με αυτό το πράγμα. Φυσικά στα κολοστενά εκεί στην Πηλαία, φυσικά θα το φάνε το Smart. Τι θα το κάνω, το χαρίσουν. Από τα πιο απίθανα μέρη. Ποια απίθανα μέρη είναι? Ποια απίθανα μέρη? Το στενό. Το στενό είναι ο φίλος του κλέφτη. Το στενό. Μπήκε μέσα, πάει το Smart. Ούτε πρόκειται να το βρει. Προφανώς το δημοσιοποιούν για να υπάρχει μεγάλη προσέλευση λογικής. Ότι το κάνουν για κάποιο άλλαγμα είναι γελία. Επίσης δεν είναι μυρακλής. Λέω 789. Τι είναι αυτό, τι σχέση έχει με το Smart αυτό που διαβάζεις τώρα? Αυτό έχει να κάνει με το σχόλιο σου για την αιμοδοσία την οποία έγινε. Τι, ξαναδιάβασα. Θα γίνει. Ό,τι τι. Εσύ είπες, ρε φίλε, ότι το κάνουν για να διαφημίσουν ότι θα πάνε. Ναι, θα παίξει πόσο καλή είναι και τι καλή. Ρε φίλε, το θέμα είναι οτιδήποτε αφορά κόσμο που μπορεί να βοηθηθεί από κάτι. Ναι. Είναι καλό. Ας διαφημίζεται. Όχι, άμα διαφημίζεται δεν είναι καλό. Να πάω δώσω αίμα και από έδωσα αίμα! Είμαι καλός άνθρωπος! Όχι, γιατί μαθαίνει ο κόσμος. Ναι, για πες. Ότι μπορεί να πάει να κάνει κάτι το οποίο έχουν καλό, εκεί, θα είναι κακό. Έχουν μια ανάρτηση, όποιος θέλει πάει δίνει αίμα. Πρέπει να το διαφημίσει δηλαδή κιόλας. Το λέμε κι εμείς. Να πάτε στο Ιβανόφιο να δώσετε αίμα. Τι καλό να πάτε. Είναι. Ναι, εντάξει. Εντάξει, κακό δεν είναι. Ναι, μετά πάρτε μας τηλέφωνο και πείτε τι χριστιανοί καλοί που είστε που δώσατε το αίμα. Άιτε. Άιτε, σαλιάριδες. Πάμε παρακάτω. Άιτε. Συχάθηκα τα σάλια σας. Άιτε. Πάμε. Τι λέει. Κι άλλη φωτογραφία με ζάνα.
Έλα ρε κόκκινε, κοιλιά κάνει η εκπομπή. Άντε ρε κόκκινε, κοιλιά. Βλέπουμε ότι παίρνουν μια σειρά από μέτρα η κυβέρνηση. Δεν την πιστεύω ρε κόκκινε την κυβέρνηση. Καλά κάνεις ρε φίλε. Δεν την πιστεύω την κυβέρνηση. Και εγώ δεν την πιστεύω. Γιατί, μα, γιατί να κουβεντιάσω κάτι. Παίρνει μέτρα, δεν τους πιστεύω ρε φίλε. Και βλέπω ότι υπάρχει και απάντηση από τις ομάδες. Ούτε τις ομάδες πιστεύω. Ναι, και ρωτάω για ποιο λόγο γίνεται όλη αυτή η διακοπή. Τι, για ποιο λόγο γίνεται. Τι εξυπηρετεί η διακοπή. Θα σου πω τι εξυπηρετεί. Να ηρεμήσει ο κόσμος, μην έχουμε καμία εξέγερση, μην γίνει κανένα ντου, να βγουν και αποφάσεις. Μόλις βγουν οι αποφάσεις, ξέρω εγώ, αού θα βγουν κανένα δύο μέρες, ξέρω, θα φωνάξουν. Την τρίτη μέρα θα το ξεχάσουν και θα ξεκινήσει μετά το πρωτάθλημα. Τι πιο απλό. Και τελειώσαμε. Τι ωραία, τι καλά. Είμαστε τι, μια ωραία τι πιο τόσο. Απλό δηλαδή. Τι πιο απλό. Καλό δηλαδή. Φυσικά. Βλάκα είναι ο Βασιλιάδης και ο Τσίπρας να σταματήσουν το ποδόσφαιρο. Οι χαχόλιδες να πηγαίνουν και να, έξω από τη Βουλή και να φωνάζουν. Τα σπάνε έξω από τα γήπεδα. Κορόιδα είναι. Χαζούς τους έχεις. Τι σπουδάσανε τον Μάρξ, να πούμε. Σπουδάσανε την αθεία, σπουδάσανε το κομμουνισμό, να πούμε. Αυτοί οι φίλοι δεν έχουν καταλάβει ένα πολύ απλό. Τι δεν κατάλαβα, ρε κόκκινε, για πες μας, τι δεν κατάλαβα. Αν διαβάσεις την ελληνική ιστορία. Όπα. Από αρχαιότητα τον χρόνο μέχρι σήμερα. Ναι, τι έγινε. Όλοι οι πόλεμοι οι οποίοι γίνανε ναι. Ήταν εθνικοί, ήταν πατριωτικοί. Ήταν δηλαδή γιατί απειλούνταν τα σύνορά μας. Όλοι οι πόλεμοι. Για την Ελλάδα μιλάτε. Για την Ελλάδα. Αμυντική ήταν. Κάναμε. Δεν πήγαμε να κατακτήσουμε. Απλά τίποτα. Ελληνικά μιλάμε. Πήγαμε για να μην φάμε γκολ. Λοιπόν. Ναι, άμπρα. Όλοι οι πόλεμοι ήταν. Οι πόλεμοι ήταν εθνικοί. Εθνικοί. Λοιπόν. Ναι. Αυτοί λοιπόν οι οποίοι μεγαλώσανε με το βιβλιαράκι του Μάρξ. Ναι. Ας δούνε τι λέει η ιστορία. Τι λέει. Ας κοιτάξουν να διαφυλάξουν τα κυριαρχικά μας. Το 40 οι κομμουνιστές μας. Τα κυριαρχικά μας. Το 40 οι κομμουνιστές μας. Να τελειώσω. Τους κάνεις μάθημα. Να τελειώσω, τους κάνω μάθημα. Τι μάθημα τους κάνεις. Να δούνε τι γίνεται και από πού απειλείται η χώρα και ποιοι την απειλούν δεξιά και αριστερά. Εντάξει. Ξέρουν, και μετά, αφού καταφέρουν εθνικά και λύσουν τα προβλήματα, ας κοιτάξουν να εφαρμόσουν και την πάλι των τάξεων και να κάνουν την. Να μοιραστεί ο πλούτος διαφορετικά κτλ. Πώς θα μοιραστεί ο πλούτος διαφορετικά. Έτσι πιστεύουν αφού, αυτοί. Αφού, έτσι πιστεύουν αυτοί. Μη. Αυτοί είναι κομμουνιστές και είπαν θα τιμωρήσουν. Κατεφημισμών. Όχι, είναι κομμουνιστές και θα μοιράσουν τον πλούτο. Άρα είναι κακοί κομμουνιστές. Άρα λοιπόν δεν εφαρμόζουν τα κοιτάπια του κομμουνισμού. Εγώ επειδή ήθελα... λοιπόν αυτό που θέλουν να κάνουν είναι ουτοπία, ας δουν ότι υπάρχει πρόβλημα εθνικής κυριαρχίας, μας κάνει πλάκα ο Ερντογάν. Μας κάνουν πλάκα οι Σκοπιανοί. Γι' αυτό πήγε ο κύριος Τσίπρας στον κύριο Πούτιν. Γι' αυτό πηγαίνει και στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Αν περιμένει από τη φαρδοκολία τη δική σου και όλων των σαπιοκυλιάδων να σωθεί η χώρα, πάει λοιπόν, χτυπάει την πόρτα στον Ρώσο, του λέει βόηθα. Πάει, χτυπάει την πόρτα, να πούμε, στον Αμερικάνο, του λέει βόηθα. Τι να κάνει, τι να περιμένει. Από εσάς τους δαπάνηδες και από μένα θα σώσουμε την Ελλάδα, μα γίνει τίποτα. Έλα ρε, προχώρα στα θέματα. Κωστή και Γρηγόριο, λαός των Αθηνών απαιτεί μια live εκπομπή από τη Χαμουτζία για να σας απολαύσουμε από κοντά. Στάξτε τα. Προτείνω να κατεβείτε στο τελικό του κυπέλου σε καφέ της Αρισκίας, να κάνετε εκπομπή και να γίνει κολάσο. Έχω να σας προτείνω ένα σαν αυτό που συχνάζει ο κόκκινος που μαχαίρωσε ένα ιδιοκτήτη στον άλλον. Χριστός. Έχω μια καλή πρόταση από Στουτγκάρδη. Δεν ξέρω αν είπα μια συνεργασία, αν θα γίνει να πάμε να κάνουμε και μαρμίτα. Θέλουν και κόκκινο. Θα δούμε πώς θα γίνει όμως. Να κάνουμε stay in time, bon comment, moment. Ούτε έχει μιλήσει μαζί μου, δεν ξέρω τι, γιατί πρέπει να σου πω ποσά και μετά. Εσύ, δηλαδή, άμα δεν σε δώσουν λεφτά, πώ θα. Συγγνώμη, το project δεν πρέπει να μου πει κάτι, να δούμε τι είναι, πώ είναι. Τι project, ρε Πόλτο. Μόλι σε δουν εκεί θα αρχίσει το show. Θε και project. Θα φτιάξω εγώ το project. Σου φτιάξω εγώ διαλόγου. Θα σου φτιάξω εγώ σκηνοθεσία. Θα στα φτιάξω εγώ όλα. Θα τακτοποιήσω μια χαρά. Βλέπω κάθε μέρα πόσο κουράζει. Πώ που. Μια μέρα, ρε φίλε, έρθα 2 η ώρα, έφτασε στο σταθμό και ήταν από πίσω μου. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Γυμνάζομαι, ρε. Και θα κάνει project. Κάνω γυμναστική. Και θα κάνει project. Εγώ γυμνάζομαι το πρωί. Και θα κάνω project. Η γυμναστική θα τη βγάλει στον αέρα. Τι θα τη βγάλω. Στον αέρα θα τη βγάλει στη γυμναστική. Τα θέματα τα ξέρω από το πρωί, ρε κόκκινε. Από το πρωί, τι ώρα έμαθες τα πρώτα θέματα. Και αν αλλάξει κάτι στη μία, αν βγει κάτι 2 παρατάρτο, τι θα μάθει. Θα το πάρει ο. Θα το ο Μπούζος, ναι. Ο οποίος είναι διευθυντής. Τι είναι. Θα πει, έχω μια δυσάρεστη είδηση. Ναι. Τιμωρήθηκε ο Πάο. Τιμωρήθηκε ο Πάο και έκανε αυτό και τα λοιπά. Αλλά παίρνει το πρωτάθλημα. Θα βγει ο Θωμαίδης εδώ, θα βρίζουν το Θωμαίδη. Θα λέει ο Λάκης ο Σημειοφορίδης μίλησε με τον Ιωάννη τον Καποδίστρια πριν και του είχε πει την απόφαση. Θα γίνει τη μουρλή, θα κουνηθούν λίγο τα αίματα, θα κλείσει καμιά καμάρα, θα κλείσει κανένα αεροδρόμιο, θα πάνε τα μάτια εκεί τη πιάτσα στα ντερέκια, αστυνομική βία, πώς τη λένε, αθλητική βία. Να τελειώνουν λίγο μερικά λιγμένα καπνογόνα. Θα έρθει και ο Τσίπρας εδώ στη Μοναστηρίου, στο ξενοδοχείο και για το ΕΣΠΑ, εκεί πέρα, εκεί, στο συνέδριο κομμουνιστών.
Θα τελειώσει η φασαρία και σαν ξεκινήσει το πρωτάθλημα, θα έρθει ο Βελίας εκεί, θα σκάσετε σαν τα γουρούνια, θα φάτε, θα πριστείτε από το φαΐ και από το ποτό θα γίνουν τα μάγουλα σας, σαν του Βασίλη τα μάγουλα. Εδώ και θα τελειώσει η ιστορία. Εδώ έχει μια φωτογραφία δικιά σου με κάτι καρνάκια. Καρνάκια. Με κάτι αρνάκι και καλά κάνεις. Τι αρνάκια. Κράζεις το Πάσχα, ο πρώτος που βγήκε φωτογραφία με τα αρνιά εσύ. Ήρθε ο Ανδρώνης, λέει, έχουμε ένα. Βρεάσε τι ήρθε τώρα και τον πρόλογο. Έχουμε ένα. Βρεάσε τον πρόλογο. Κροπολίο, λέει, μας δώσει τα κρέατα, του κάνουμε διαφήμιση. Ανταποδετικά πήγα εκεί και είχα φωτογραφία. Τι, να μην πάω. Βγήκε ανάμεσα στα αρνιά. Στρανιά. Βγήκε ανάμεσα στα αρνιά φωτογραφία. Τι κελαϊδά δηλαδή, τι. Δεν θα φάσα κατσικάκι εσύ, αρνάκι. Πού ξέρει εγώ θα φάω, εγώ πρέπει να φάω μακαρονάδα. Ό,τι μπορεί να φάω σολομό. Δεν θα φας. Όχι. Γιατί δεν τρώω αρνί. Εγώ πρέπει να φάω αρνάκι, δηλαδή το Πάσχα. Δηλαδή. Εσύ μας είπες ότι έχεις δυσλεξία στα ψάρια. Ναι. Κρέαστρο. Είσαι κρεατοφάγος. Και αφού δεν μπορώ το ψάρι, δεν έχω δυσλεξία. Πώς το λένε. Ψαρονέφι τρως. Αφού είναι κρέαστρο ψαρονέφι. Εσύ είσαι λίγο ύποπτος. Μπορεί να πεις ότι από ψάρια τρώω ψαρονέφι. Ρε φίλε, από πότε έχεις δυσλεξία, αφού όποτε βγαίναμε μαζί έτρωγες και ψαρικά. Όχι μεγάλα. Ξεντεριαζόμουν μετά. Δεν μπορώ το ψάρι. Τόσο σοβαρά, σε έφερνε να δει ανακατοσούρα. Ναι, το ψάρι με φέρνει ανακατοσούρα. Φέρε μου να φάω ένα βούα, ένα κροταλί. Όλα τα ψάρια. Τι όλα τα ψάρια. Κάθε είδους ψάρι. Γιατί βέβαια, ειδικά μα φάω ένα σολομό, κάνω αυτό, κάηκα. Α το σολομό, ναι. Ρε φίλε. Τι. Λέω εγώ τώρα σου κάνω ένα φαγκρόπουλο. Φαγκρόπουλο. Ναι, το οποίο στο κάνουν στη σχάρα. Σχάρα. Στη σχάρα, ρε. Ναι. Στο σχάρα. Με λεμονάκι, με μια σαλατούλα. Δεν χρειάζεται να κάνει τι προβολέ. Βάρνει το στομάχι. Πώς θα βάλω, δεν έχει ίχνο. Και βαραίνει το στομάχι μου, τι να σου πω. Δεν ξέρω, όταν γιατρό δεν σου πω. Άμα φας δηλαδή μια μπριζόλα. Τίποτα δεν παθαίνω. Ένα κιλό δεν παθαίνω. Σε δύο πάω, τρέχω 10 χιλιόμετρα. Και άμα φας το ψάρι, βάρινα. Βάρινα, τελείωσε. Δηλαδή αν δεν είναι αυτό, ανομαλάρα, ρε παιδιά. Τι ανομαλάρα, το στομάχι μου είναι, τι φταίω εγώ, το έντερο μου. Και το στομάχι σου δεν σε γουστάρει. Τι να σε κάνω. Ούτε το στομάχι σου δεν σε γουστάρει. Είναι δυνατόν. Δεν σε κάνω. Αλήθεια σου λέω. Ύστερα μετά. Και το ανακάλυψε, δηλαδή έφτασε στα τριαδατλία. Και λες έχω πρόβλημα. Δεν έχω πρόβλημα. Δεν χρειάζεται εγώ να κάνω εξετάσεις. Η αλήθεια, ναι. Όχι, πέρα από την πλάκα, η αλήθεια είναι ότι ο καλύτερος γιατρός από τον εαυτό σου δεν υπάρχει. Αρκεί να έχεις σώα στα σφρένας. Όταν εγώ, ας πούμε, είχα ένα θέμα υγείας και με κοροϊδεύανε, δεν έχει τίποτα κτλ. Ο Φίστας ο Νίκος, που είναι ουρολόγος, λέει: μην τον κοροϊδεύετε, λέει. Το σώμα του από 11 χρονών το ξέρει αυτό. Αθλείται. Σε 46 χρονών πήγε, 47 και αθλείται, λέει. Μην τον ξεγελάτε. Το καταλαβαίνει ότι δεν πάει καλά. Δεν είσαι κανένα βόδι εκεί που τρέχει τα ουίσκι και τα τσιγάρα και είσαι σαν το ζώο και πιο πάει περπατήσει. Σου λέει λοιπόν, εγώ άμα έρχεται το χιλιόμετρο απάνω και αρχίζω και δεν αισθάνομαι καλά, οπ, πάει να πει ότι δεν είσαι καλά. Κατάλαβες. Δεν διαφωνώ. Τον κοροϊδεύεται, λέει. Καθόλου δεν διαφωνώ. Δεν είναι, λέει, αυτός, λέει, που. Δεν διαφωνώ. Ναι, το ψάρι, λοιπόν. Ο εαυτός. Ο εαυτός μου. Είναι ο καλύτερος γιατρός. Αρκεί να έχεις τα μάτια σου ανοιχτά. Δηλαδή, βλέπεις ότι κάτι όταν τρως σε φέρνει. Εσένα, εσένα τι σε φέρνει, εσύ που είσαι δυσανεκτικός, να πούμε. Αν δεν έχω κάτι το οποίο με ενοχλεί. Είσαι πανφάγος ζώο, να πούμε. Τα πάντα τώρα. Δεν καταλαβαίνεις. Και κροκόδουλο στα κάλβουνα να σε φέρουνε. Τα πάντα. Να μουλιάσεις, να πούμε. Απλά υπάρχουν πράγματα που μου αρέσουν πολύ. Ναι. Ποια σ' αρέσουν πολύ, δηλαδή. Το κρέας, πάρα. Το κρέας, βέβαια, φαίνεται. Μ' αρέσει πολύ η πράσινη σαλάτα με ρόκα. Τη λατρεύω. Λάχανο και ρόκα δώσω μου. Ναι. Να τσακίσω. Είσαι τη σαλάτα, παιδί. Πάρα πολύ. Μάλιστα. Ναι. Μα λατρεύω το λεμόνι. Το λεμόνι. Δεν μπορώ τα αλάτι. Δεν θέλω αλάτι. Ούτε ζάχαρη θέλω. Βέβαια, άμα θες αλάτι και ζάχαρη, θα έχεις και αρτηριακή πίεση, γι' αυτό δεν το θέλεις. Δεν θέλω, α, δε θέλεις. Δεν μου αρέσει. Δεν τον αρέσει. Το λεμόνι το λατρεύω. Το λεμόνι το λατρεύω. Απίστευτο πράγμα. Μάλιστα. Καλό, σου κατεβάζει την πίεση το λεμόνι. Δεν είναι θέμα να κατεβάζει. Καλό, καλό είναι, καλό, καλό. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Μπαίνω στην πίεση. Αλλά αυτό που λες, βλέπω ότι τρώω κάτι, δηλαδή παλιότερα έβλεπα, έπινα γάλα. Ναι. Με έφερνε τη λιπηπή. Τι γάλα, δεν κακάο ξέρω. Σίγουρα θα έπινε. Ποτέ. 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 Αυτό κουκάκι και αυτό το κακάο που έπαινε. Ποιο. Αυτά όταν ήμασταν 20 χρονών. Α, 20 χρονών. Σου λέω στην πορεία των τωρινών. Όταν έλεγα κάτι να πειράζει, λέω τα γαλακτοκομικά με πειράζουν. Σε πειράζουν. Για ουρτάκι πλέον, λίγο μέλι. Ναι. Και όλα άχρηστα είναι τα γαλακτοκομικά, ούτως ή άλλως. Δεν ξέρω γιατί το βγάζετε, δεν μπορεί να ρωτήσω. Και το γάλα άχρηστο είναι. Το βγάλανε οι Αμερικάνοι εκεί για να πουλάνε τα γάλατα. Άχρηστο είναι. Οι γονείς μας που μεγαλώσανε με γαλατάκι και τυράκι. Άχρηστο είναι. Κανένα όφελος δεν έχει. Και τα παιδιά και χωρίς γάλα έχει άλλες τροφές να τα φάει. Μου έδωσε, ξέχασα να το πω. Δηλαδή, κάνεις σαλάτα με τη ρόκα. Ναι. Άμα δεν έχει λίγο γραβιέρα και λίγο παρμεζάνα, θα κλείσει η αρτηρία, θα κάνεις τον καρδιολόγο πλούσιο. Αυτό το λατρεύω. Βέβαια. Γραβιέρα. Και πώς θα ζήσουν οι καρδιολόγοι, ρε φίλε. Δεν κατάλαβα. Ξεβουλώνουν τις αρτηρίες οι ουρολόγοι. Πώς θα ζήσουν οι ορθοπαιδικοί. Σωστό, ναι. Τι θα κάνουν δηλαδή. Άμα είμαστε όλοι καλά. Σωστό, ναι. Έχεις απόλυτο δίκιο. Ο φίλος σου ο Μπαμπούλας πώς θα ζήσει άμα ζούμε όλοι 200 χρόνια. Έπεται αυτός.
Πώς θα ζήσει αυτό ο Μπάτσο. Και συγχαρητήρια στον δήμαρχό μας, γιατί έφερε την καύση νεκρών εδώ στη Θέρμη. Στο... Όχι, εγώ θέλω να πω τον κύριο δήμαρχό μας. Μπράβο. Όχι, να κοιτάξει λίγο κάτι. Ναι, μπράβο. Δεν ξέρω ποιο είναι υπεύθυνο, αν είναι ο δήμαρχο ή ο κύριο Ζηκώστα. Ναι, τι. Και ποιο είναι υπεύθυνο για το φωτισμό στου δρόμου. Ναι. Λοιπόν, κανονίστε την πορεία σα. Μια χαρά είναι ο Τζιτζικώστα. Δεν ξέρω ποιο είναι υπεύθυνο. Δεν θέλω να μάθω. Δήμαρχο, μια χαρά. Μια χαρά είναι τα φώτα. Τι έχουν τα φώτα. Είσαι ηλίθιο. Εγώ ήρθα χθε. Εγώ επειδή κινούμε παντού. Από τον Αηγιάννη πήγα εγώ. Καλά, καλά, καλά. Να σου πω εγώ τα φώτα. Στον περιφερειακό δεν υπάρχουν. Δεν υπάρχει φωτισμό. Μην τρέχετε. Το Καφτατζόγλιο, μέχρι να φτάσει στο Καφτατζόγλιο δεν υπάρχει φωτισμό. Δεν πειράζει. Μέσα στην πόλη αλλού δεν έχει. Ποιο είναι υπεύθυνο, έλεος. Οικονομία. Δηλαδή χωρί λόγο. Οικονομία, καλά κάνει. Δεν θα σκοτωθεί κόσμο. Σκοτώνεται κόσμο. Μα δεν έχει, δεν βλέπει, δεν ξέρει που πα. Να φτιάξει τα φανάρια σα. Μια χαρά είναι ο Τζιτζικό σα και ο Δήμαρχο. Λοιπόν, κοιτάξτε λίγο τα φώτα. Τι τα φώτα. Γιατί γίνεται γάμο. Το είχα προσέξει στην παραλία που δεν λειτουργούσε τίποτα. Ναι. Αλλά παραλία δεν προπατά. Τι ώρα πα εσύ δηλαδή. Στην παραλία πήγαινα 10 η ώρα, 11. 10 η ώρα γιατί να είσαι. Πρέπει να είσαι στο σπίτι 10 η ώρα. Γιατί σε πτωχευμένο κράτο δεν θα βγει. Τι το λέω. Απαγορεύεται να περπατάω. Τι απαγορεύεται. Τι στα μπουζούκια πήγα. Θέλω να περπατήσω. Πάρε στην παραλία περπάτα. Περπατούσε. Πάρε σε παραλία. Σβηστά τα φώτα. Καλά κάνει. Οικονομία κάνει. Μπράβο. Τραγική κατάσταση. Μπράβο. Κάνουν οικονομία πιστεύω. Βεβαίως. Ρε χαλασμένες οι λάμπες. Τίποτα. Μια χαρά οικονομία κάνουν. Θέλετε να τρέχετε με 120 σε αυτό το περιφερειακό ηλίθι. Ποιο περιφερειακό για παραλία μιλάμε. Βλαμμένε. Τι. Τι ώρα, 11. 11 και δεν λειτουργούν τα φώτα. Είσαι έξω σε κάτσε ρε μάγκα. Σε πτωχευμένο κράτος είσαι 11 η ώρα έξω. Πού είναι. Αν θες να μιλάμε σοβαρά. Στο έπος του Πασόκ είσαι. Okay, μπράβο Τζιτζί Κώστα. Μπράβο Δήμαρχε. Δεν ξέρω ποιος είναι υπεύθυνος. Συγχαρητήρια. Δεν θέλω να είμαι άδικο. Θέλω να είναι 11 η ώρα έξω. Βλέπω. Άχρηστος είσαι έξω. Τι να κάνεις έξω. Κάνεις βόλτα. Πάρε ένα διάδρομο στο βρωμό σπιτός εκεί. 500 μέτρα σπίτι, 400 μέτρα ταράτσα πάνω έχετε. Πώς το λένε, το κοινό στο χώρο. Πάρε ένα διάδρομο και περπάτρα μου. Τι έχω ρε φίλε το. Τον Ιγκάλη σχόλιο έχω για σπίτι και δεν το ξέρω. Πάρε ένα διάδρομο, δώσε 900 ευρώ εκεί πέρα. Πάρε ένα διάδρομο και περπάτα. Αφού θες να περπατήσεις. Ακούει τώρα, δώσε 900 από το σπίτι του μέχρι το περίπτερο. Αυτός, από το σπίτι πρέπει να παίρνουν καμιά 10.000 την εβδομάδα αυτή για πλάκα. Από το σπίτι του μέχρι το περίπτερο με τα πόδια πάει. Θέλει αυτός να κάνει περίπατο. Και φωνάζει τον Τζιτζίκοστα τώρα με τον. Με τα πόδια πάω όντως. Και θες να περπατήσεις. Το πες λάθος γι' αυτό. Με τα πόδια πάω. Πάρε το απόγευμα να περπατήσεις. Σε πτωχευμένο κράτο. Ράστε τα διάλογα από εκεί το πέρα. Το πρωί τι θα κάνουν τα φώτα. Ράντε, κοιτάξτε από εκεί πέρα. Μόνο εσύ χρειάζεσαι φώτα το πρωί. Χάι, για να μαυρίσει λίγο φαλάκι. Αχ, χάι, βάγια. Να κάνει λίγο αντίθεση. Παλιογλόμπε, σε είπανε και δρόσο. Γεια σα κύριε Δρόσο, λέει, τι κάνετε. Και τον έβρισε. Το φίλε το λέει. Βλέπω τη φωτογραφία. Ο άνθρωπο δεν είπε να δεν το βρίσει. Το εννοούσε. Ίδιο. Ρε σουρωμένο είσαι. Και του είδα δύο, έπρεπε να σε αφήσω να σε δώσω ένα μπερτάκι. Τι μπερτάκι να δώσω αυτή. Αυτή. 12 αιματοκρίτη έκανε αυτή οι δύο. Τι μπερτάκι να δώσω. Αυτή ένα σουλτάν. Τι να δώσουν αυτή εδώ, ρε. Τι 30 χρονών με γυναίκα πήγαν πρώτη φορά, τι να δώσουν αυτή. Πάρε παρακάτω. Ενώ εσύ 29. Έφυγε από εδώ πέρα. Ο άνθρωπο πήγε 29. Τα γάρι να του βάζει και ένα παραπάνω. Έλα. Προγραμματιστέ από Αθήνα, μην τυχόν και δεν στείλετε μήνυμα αν κατεβείτε Αθήνα. Έχουμε δουλειέ. Όχι, ρε. Εγώ θα πάω με το Ζαΐρι τελικό κυπέλου. Το κουλιανό τον αφήσουμε εδώ. Είναι δεδομένο θα γίνει στην Αθήνα. Αφού έτσι λέει. Και αν περάσει η Λάρισα. Πάλι στην Αθήνα θα γίνει, να περάσει η Λάρισα. Στην Αθήνα, ο Άκα. Έκλεισα εγώ και θέση. Μην παίρνει όρκο. Και πώ μην παίρνει όρκο. Όσο το φιλικό μου την Ελβετία θα γινόταν σε Τούμπα. Ναι. Καλά. Αυτό ήταν θέμα εκπομπή τώρα. Αυτό ήταν θέμα εκπομπή. Όσο, ήταν θέμα, όσο το φιλικό με την Ελβετία θα γινόταν σε Τούμπα. Αυτό ήταν θέμα εκπομπή. Άλλο τόσο αν τιμωρηθεί ο ΠΑΟΚ όπω λένε και χάσει το πρωτάθλημα. Δεν λένε. Ο Θωμαίδη λέει. Όπω λένε. Ο Θωμαίδης το. Εκτίμηση κάνει. Τι εκτίμηση. Ο άλλος λέει μιλάμε τον Καποδίστρια, τον Ιωάννη. Και εγώ μιλάω με τον Θόδωρο Κολοκοτρώνη. Ο Σημεοφορίδης κατάπιε το. Έλα, Θόδωρο, τι να κάνουμε αυτό το πρόσωπο. Κατάπιε το καπέλο του. Γιατί. Σου λέει και ρατά, μιλάς με τον Καποδίστρια. Το έκανε δήλωση στο Λίπερο, στο Ζαγόρα, σε άλλη εκπομπή, σε άλλο ραδιόφωνο. Βγήκε και ο Λάκης. Και τα λέει. Τα καλά και με τον Γιώργο τώρα. Μια χαρά είναι. Κάτσε να κρατήσουμε μια πόρτα. Εντάξει, δεν ξέρει τι γίνεται. Με αυτό το χοντρό δεν μπορεί να γίνει κανένα τραπέζι. Κουβέντα δεν είπε για μας ποτέ, ούτε εμείς γι' αυτό. Να σα πω κάτι. Άστα, ο Γιώργος είναι τίμιος. Εγώ δεν ξέρω αν είναι τίμιος ή δεν είναι. Εγώ ξέρω ότι άρχισε τον πρόλογο τώρα. Όχι. Τη έκα. Όχι. Βγήκε σου λέω στο Ζαγόρα. Βγήκε στο Ζαγόρα ο Λάκης και έφαγε το καπέλο του. Και λέει πώς είναι δυνατό να μιλάμε το Καποδίστρια, λέει ο Θωμαίδης. Κανείς δεν μπορεί να μιλάει με τον Καποδίστρια. Εάν μιλάει λοιπόν ο Θωμαίδης με τον Καποδίστρια και ξέρει ότι είναι μείον 5 βαθμοί, μαγκιά του Θωμαίδη. Αν αύριο βγει ανάποδα η απόφαση, σκίστε τον Θωμαίδη. Τι. Α, και μην τραγουδάς πολύ.
Βρήκα το φίλο σου. Ποιο? Χτες πάω να δω μπάσκετ. Είχαμε ρεθμού μια ομάδα μπάσκετ ανθρώπων. Εσύ με μπάσκετ ανθρώπου ήσουν. Ναι. Του μεγαλύτερου μπάσκετ ανθρώπου που υπάρχουν στην Ελλάδα. Πε μου έναν, ρε παιδί. Δεν χρειάζεται. Μεγαλύτερου μπάσκετ ανθρώπου. Του μεγαλύτερου που υπάρχουν. Για να δούμε τον Παναθηναϊκό στη Μακάβη που έπεσε. Πού παίξα, σε ποιο καφενείο, σε εκείνο που μαχαιρώθηκαν οι. Όχι, όχι, καμία σχέση. Λοιπόν. Και βρίσκω τον Κόλκα. Και με λέει. Ναι. Τι γκάλοπ είναι αυτό που κάνατε για μένα. Εγώ τον κάνω. Μισό λεπτό, το λέω. Τι γκάλοπ κάναμε για σένα. Να, λέει αυτό το γκάλοπ που κάνατε για μένα. Ποιο είναι ο πιο μισητό άνθρωπο. Όχι, μισητό. Ποιο είναι ο πιο λαϊκιστή παραγωγό. Τέλο πάντων, ναι. Μα δεν ήξερα καν. Του λέω. Είσαι τρελό, ρε το λέω. Τι με μπερδεύει, λέει. Μα με τον άλλο. Και ποιο είμαι τον Παντρεύκα, γιατί λέει άμα κάνει και τον Τζομπαρτζόγλου. Εμένα δεν αφρίσκει. Μπορείστε. Καλά, καλά. Άρχισε τώρα. Είπαμε ποιο είναι ο πιο λαϊκιστή, παοξή, δημοσιογράφο, παραγωγό κτλ. Πού να ξέρω τι κάνει αυτό το φελόζο. Εγώ το έκανα. Πρώτο ο Μπούζο και δεύτερο ο Κόλκα. Σέφαγε Κόλκο ο Μπούζο. Δηλαδή στο σάλι να πούμε εδώ. Δεν γίνονται αυτά, δεν υπάρχει. Τελευταίο ο Γλιγοριάδη με ένα τα εκατόμων. Ο Ραπτόπουλο το Πάσχα σου βλύζει αρκούδα. Άμα θέλω πάω Καστοριά και τρώω αρκούδες. Στην Καστοριά τις αρκούδες τις σκοτώνουν οι Αλβανοί και τρώνε το σηκώτη. Άμα θέλει ο Αρκτούρος τώρα πάει και να βρει άκρη. Διάλειμμα. Διάλειμμα. Hey, hey, mom said the way you move gonna make you sweat, gonna make you groove. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Πού να ολόμαστε στο 95,5 των FM. Παρέα με τους αδερφούς Κωνσταντινίδη, οι οποίοι φροντίζουν για την οριστική διαγραφή του αυτοκινήτου με ένα τηλεφώνημα στο 18133 και έχοντας μπροστά σας μόνο την άδεια κυκλοφορίας του αυτοκινήτου, θα σας κάνουν την οριστική διαγραφή σε ένα λεπτό. Εκεί όπου υπάρχει ένα τεράστιο παζάρ ανταλλακτικών, στο www.stopart.gr θα δείτε το ανταλλακτικό το οποίο χρειάζεται για το δικό σας αυτοκίνητο. Και μην ξεχνάτε ότι όλες οι κατηγορίες αυτοκινήτων είναι με 150 ευρώ. Ναι. Πριν πάμε στον κόσμο, καθώς ναι. Δύο γραμμές είναι ελεύθερες, να πω ότι συνεχίζετε να στέλνετε μηνύματα για το αρνί. Α3 κενό, αρνί ονοματεπώνυμο στο 54-344. Μην ξεχνάω ότι η παρέα μαζί μας είναι η Εσκιάδης Βαλοδήμος, η κορυφαία εταιρεία αυτοκινήτων στη Βόρεια Ελλάδα, η οποία φυσικά είναι και στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκη, στο περίπτερο 13, με μοναδικές προσφορές. Ένα παράδειγμα θα σας πω, το Skoda Karoq θα το αποκτήσετε κάτω από 20.000 ευρώ. Karoq. Ναι. Τι είναι αυτό? Μοντέλο του Σκόντα. Καινούργια είναι. Θα το δεις, ρες. Δεν το έχω δει. Λοιπόν, ωραίο αυτοκίνητο όπως και τα υπόλοιπα. Φορτηγοειδή είναι. Σε τιμές. Σαν SUV είναι. Α, σε τιμές που ίσως δεν έχετε συναντήσει πουθενά άλλο. Άντε, τελείωνε. Περισσότερο στο 23-15-96-596 ή τώρα για το τρίμηνο στο περίπτερο 13. Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης. Πάμε. Άντε. Ναι. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Καλά είστε? Καλά είμαστε εσείς. Πασόκ και ΑΕΚ γεννήθηκα. ΑΕΚ και Πασόκ θα πεθάνω. Ναι, αλλά όταν πήγε στη Καστοριά στο ραδιόφωνο, λίγο η τσίρνα σου έφτασε μέχρι τον Αστράγαλο και με τους παοξίδες. Ναι. Θα με αφήσεις να τελειώσω λίγο. Ναι, να τελειώσεις. Άλλα έλεγες. Το ραδιόφωνο είναι το χόμπι μου. Α, το χόμπι σου είμαι. Η καψούρα μου και η λατρεία μου που είναι το ποδόσφαιρο. Ναι. Από εκεί και πέρα δεν αναιρώ τίποτα πόσα έχω πει. Το θέμα είναι ότι πρέπει κατά τη γνώμη μου να κατανοήσουμε όλοι η σοβαρότητα της κατάστασης και πως πρόκειται για μια δικαστική απόφαση η οποία θα στιγματίσει ή τους μεν ή τους δε για τα επόμενα 30 χρόνια. Θα στιγματίσει τους εσένα. Όχι, εμένα δεν με στιγματίσει προσωπικά. Καζατζίδι ακούς την Καστοριά. Καθόλου. Mm. Ποτέ. Καζατζίδις μόνο με το ΠΑΟΚ, συμβαδιζιός με την ΑΕΚ. Μάλιστα. Εντάξει. Μάλιστα. Είναι άλλο το ένα κομμάτι, άλλο το άλλο. Καλά. Αν θέλετε να το πάμε και στο άκρο, η εισβολή του κ. Βασαβίδη, τη χειρότερη είναι υποβιβασμός. Ναι. Τη χειρότερη για την ΑΕΚ, επιβολή κυρώσεων, σαν υπέτεια που δεν τελείωσε το παιχνίδι, είναι μείον 10. Ναι. Από μείον 5 στο καθένα και το πρωτάθλημα που πάει, ξέρεις. Στο Μαρινάκι, το χοντρό. Μπράβο σας, να σε χαρώ. Και αυτό σ' αγαπώ. Ευχαριστώ πολύ. Στον επόμενο. Ναι, αλλά ο χοντρός. Ύποπτος κι εσύ. Ο χοντρός λέει ότι ο Κομίνης δίνει το προτάσμα στην ΑΕΚ. Έτσι του είπαν οι νομικοί του. Του χοντρού. Καλημέρα. Και ο χοντρός ξέρεις ο χοντρός. Ναι. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Παππούς είμαι. Καλώς τον παππού από την Άουσα. Γρηγόρη. Έλα. Συμφωνώ με τον κύριο Ραπτόπουλο σε αυτά που είπε ότι πρέπει να μας διοικούν ξένοι. Ναι.
Όχι πως η Ελλάδα δεν έχει ανθρώπους ικανούς και τίμιους. Wow. Αλλά τα λαμόγια είναι τόσο, έχουν τόσο μεγάλη δύναμη που τους τρώνε αυτούς και επιπλέουν τα λαμόγια. Γι' αυτό οπωσδήποτε οι ξένοι όσο και να είναι θα είναι λίγο καλύτεροι από τους δικούς μας. 100%. Ναι. Τώρα πάνω σε αυτό που είπες με το Γερμανό που ήρθε με τις πινακίδες. Ο Γερμανός λοιπόν που ήταν Έλλην, Πόντιος, ναι, Μηταράς, Γερμανός... Αυταράς, ξέχασε στη Γερμανία τους καλούς τρόπους και ήρθε να βάλει το κάκαδο στις ΔΕΗ την κολόνα και να φτύσει να πούμε στην άσφαλτο της Χουρμούζη το βρωμερό σάλιο του, το τοξικό. Ναι. Ένα δευτερόλεπτο να σας πω μια μικρή ιστορία γρήγορη. Να την πεις. Λόγω της δουλειάς μου ήμουν υποχρεωμένος μία φορά το χρόνο, επειδή είχα πρακτορείο, να ανεβαίνω με ψυγείο αυτοκίνητο, είμαι φορτηγός στην Ευρώπη και να γυρίζω. Πάρα πολύ ωραία. Για να δω τι τραβάνε αυτοί οι άνθρωποι, να ξέρω πώς να τους φερθώ. Λοιπόν, μπαίνουμε στο αυτοκίνητο από τη Θεσσαλονίκη, ψωνίζουμε από εκεί από ένα μέρος τα λουκάνικά μας, τα φαγητά μας, τα κοψίδια μας, προχωρούμε στον δρόμο, περνάμε όλη την Ιουγκοσλαβία τότε, έτρωγε αυτός, πετούσε τα σκουπίδια κάτω, έτρωγε ό,τι κάναμε, τα πετούσε στον δρόμο, μόλις φτάνουμε στην Αυστρία, με δει μια σακούλα. Λέω, τι είναι αυτή? Αυτή λέει κρέμασε έτσι στο παράθυρο εκεί που γυρίζει το παράθυρο το, ναι, ναι, ναι. Το λευγέ, κρέμασε την εκεί από εδώ και πέρα ότι πετάξουμε λέει θα βρούμε τον πελά μας. Αυτοί είμαστε. Να σε καλά παππού. Γεια σας. Χίλια χρόνια Ερακλής. Ναι, ΑΕΠ Ερακλής χίλια χρόνια. Στον επόμενο παρακαλώ. Ναι. Ναι. Καλησπέρα. Ναι. Αργιανός από Αθήνα, τι κάνουμε. Κι εγώ νόμιζα φύρι βουλε πλατυπόδα. Λέγε ρε. Τι βάλατε αυτό, μπαμπούμ. Από το να βαράω το κεφάλι σου. Τι να βαρέσει, βάλα τίποτα άλλο. Λέγε ρε φίλε. Κώστα, το μάθεις άλλο. Ποιο? Ο Γρηγόρης είναι φαν της σαλάτας. Γιατί μωρή τρελή, πήγαμε για φαγητό ποτέ και το ξέρεις? Γιατί κέρασε ποτέ για να πας για φαγητό? Κάτσε. Έκλασε στα γέλια να τα ακούω. Μας κράζεις, περίμενε. Ναι. Μας κράζεις, κάτσε μωρή τρελή τώρα. Πήγαμε ποτέ για φαγητό μαζί και το ξέρεις? Ναι. Δεν πήγαμε, όχι. Τότε πώς, γιατί με κράζεις? Ναι. Κράξε με. Κάντου το τραπέζι να δεις. Όχι. Τώρα μου θυμίζεις τον Πάγκαλο που έλεγε ότι τα κιλά τα έβαλα από τη φασολάδα και από τη χωριά του, κύριε φίλε. Ο Πάγκαλος. Αυτό είναι λόγος να διακόψουμε σχέση και για διπλωματικό επεισόδιο. Ο Πάγκαλος. Εντάξει. Ο Πάγκαλος. Φίλε, μεγαλύτερη ύβρι δεν υπήρχε αυτό που με είπες Πάγκαλο. Παχύσαρκε. Παχύδερμα και αυτό που έστειλε το σόβρακό του Σαμάν για να αποδείξει ότι είναι καλό. Και είναι επώνυμο. Έλεος. Τι κοινό έχεις με τον Πάγκαλο? Και παχύδερμα και τα δύο. Κανένα, μην με συγκρίνεις. Εσείς παχύνατε από την αναισθησία σας. Αν έχω παχύσεις, τι είσαι? Παχύδερμα. Σας σαν άνθρωποι, παχύδερμα. Λέγε φίλε. Να σας πω, ακούσατε μήπως τίποτα, αλλά δεν πήρε ταυτίσας, ότι ένας άνθρωπος ο οποίος δεν φημίζεται για το ύψος σου και είναι ξένης καταγωγής, ονόματα να μην λέμε, κοντό το λένε πολύ, ναι. Ότι έκανε δύο διορισμούς και έδωσε ένα ευθρεπές ποσό, ξέρω εγώ, για να... Αυτό. Αυτό θα φανεί την Τετάρτη. Ναι, ο κύριος με το σαγόνι το μεγάλο είπε το άλλο. Γρηγόρης, ξέρεις τίποτα? Τι να ξέρει, ρε. Δεν είδα, δεν ξέρω, δεν άκουσα. Τι να ξέρει αυτή, ναι, η κότα, τι να ξέρει. Να σου πω τώρα, όσον αφορά τα δικά μας. Ναι. Πρώτα απ' όλα, λέει, επιστρέφει η Τούνης. Θα πάει στο Κυσανικό με δύο εξτρέμλοι και θα βάλει το πλατέλα σε ρόλο δεκαριού, ναι, ο Ζαμπετοβρουτόταυρος. Παίξ το over. Βαλεριάνο, πώς το βλέπετε? Δεν παίζει, αριστερά. Δεν παίζει. Θα παίξει, ναι, 67 χρονών ο Κανακούδης αριστερό μπακ. Ο Κανακούδης είναι πιο μεγάλος από τον Φίλιππο Σοφιανό. Τα μαλλιά του πιο. Επόμενη γραμμή. Αρβανίτου Εκατερίνη. Η νικήτρια για το Αρνί είχε 30 λεπτά να επικοινωνήσει. Αρβανίτου. 23, 10 και τα 390. Αρβανίτου Εκατερίνη. Έχει 30 λεπτά. Μας τηλεφωνεί ή της λέτε να μας τηλεφωνήσει. Ναι. Όσοι ακούτε. Γιατί όχι Αρβανίτη και Αρβανίτου. Αρβανίτου. Η Μπέτη Αρβανίτη, γιατί τη λένε Μπέτη Αρβανίτη, γιατί δεν την λένε? Ρώτα την. Μπέτη Αρβανίτη. Όχι εμένα. Μάλιστα. Πάμε. Ναι. Μάλιστα, ναι. Ναι. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Δύο ερωτήσεις τα γρήγορα να κάνω. Ναι. Σήμερα δεν θα παίξει την ίδια στην Τούμπα, έτσι. Τι να παίξει, λέει?
Εθνική σήμα στην Τούμπα. Και πολύ, καλά, και πολύ καλά κάνει. Και όποιος είπε να παίξει εθνική στην Τούμπα και στο Καφτατζόγλου είναι ανόητος. Ναι. Η Θεσσαλονίκη δεν συμπαθεί την εθνική. Και ο πρώτος που δεν συμπαθεί την εθνική μέσα στη Θεσσαλονίκη είμαι εγώ. Παρακάτω. Και δεύτερη ερώτηση. Ναι. Οι παίκτες του ΠΑΟΚ θα πάνε παίξουν στην εθνική σήμερα. Άμα τους καλέσουν θα πάνε. Γιατί όχι. Ναι, γιατί. Ε? Είναι υποχρεωμένοι να πάνε. Υποχρεωμένοι είναι. Αλλιώς ότι μου βεθούν να δεν πάνε. Από μόνοι τους. Τι να σου πω, ρε φίλε, εσύ. Είναι υποχρεωμένοι. Εσύ τι προτείνεις να μην πάνε. Εγώ βάζω quiz, ρε παιδιά, βάζω ρώτηση κάνω. Πουρία. Ρώτηση κάνεις. Εσύ τι προτείνεις. Εσύ τι προτείνεις, λέω. Ξέρω εγώ με αυτά που γίνονται τώρα με τον ΠΑΟΚ και όλα τα. Ξέρω τι είμαι ο Βουργάρος μας, δεν ξέρω εγώ διάφορα. Τι, ελληνικά πες τα μου. Είπες, κάνεις ρώτηση. Εσύ, εγώ θέλω απάντηση από σένα. Δηλαδή, τι προτείνεις. Εγώ προτείνω να μην πάνε. Γιατί να μην πάνε. Για αυτά που κάνουν στον ΠΑΟΚ τώρα. Δεν μου λες, όλα αυτά τα χρόνια που κάνουν στον ΠΑΟΚ και πήρε η Εθνική το 2004, πανηγύριζες σαν το κατσίκι. Εγώ. Ποιος εγώ. Ναι. Πανηγύριζες. Πανηγύριζες. Τέτοιος βλαχοπαοξής είσαι. Πάμε επόμενη γραμμή. Τέτοιο ταγάρι παοξής είσαι. Εγώ το 2004 δεν πανηγύριζα. Γιατί είμαι 30 χρόνια μπροστά. Εσύ ταγάρι πανηγύριζες. Και ξέρεις γιατί άλλο πανηγύριζες. Την άλλη την τσαλακωμένη, πώς τη λένε, Γιάννα Αγγελοπούλου δασκαλάκι, που κονόμησε εκεί από την Ολυμπιάδα και εσύ πήγες στη Δάδα να πούμε, αλλά τώρα τη Δάδα την έχεις στο σπίτι για δονητή να πούμε. Πάμε επόμενη γραμμή. Χαϊβάνι παοξή. Καλημέρα, ναι. Λέγε, φίλε, ναι, λέγε. Είμαι από Κόρινθο. Από την Κόρινθο είσαι, ναι, ναι. Ήθελα να πω μια καλησπέρα, δεν θέλω να μιλήσω για την ομάδα μου. Κόρινθο είσαι. Πολύ καιρό, ναι, ναι. Έπρεπε να πιο παλιά. Πότε είσαι γεννημένος. Πότε με κάνεις. Απ' τη φωνή. Απ' τη φωνή, ναι. Το 78. 89. Α, είσαι μικρός. Καπνίζεις, φαίνεται. Το έχω κόψει ένα ωραίο χρόνο. Εγώ την Κόρινθο την έχω δει Αλφα Εθνική. Με Στέφα τερματοφύλακα, Καλκούνο, Τσικιτζέλα, Κάπουα. Πίτα πίσα τόγια. Πικραμένη ιστορία. Και αλέφαντο, Λούπου, και αλέφαντο προπονητή. Πικραμένη ιστορία. Ναι. Πολύ πικραμένη. Ναι. Τέλος πάντων, ήρθα να πω μια καλησπέρα γιατί σ' ακούω. Είμαι φανατικός ακροατής. Έλα. Ναι, ρε, αυτό. Και είσαι ο μόνος που τα λέει όπως είναι τα πράγματα. Πώς θα τα πω αλλιώς, τι. Όταν. Τέλος πάντων, εντάξει. Απλώς, γιατί πολλοί σε θεωρούν λάθος. Όχι, δεν το θεωρούν λάθος, είναι λάθος. Είναι λάθος, ναι. Είναι λάθος. Τέλος πάντων, και θέλω μια ερώτηση να κάνω. Βέβαια θα τα ξαναπάρω. Το αρνί είναι με κεφάλι ή χωρίς. Α, ένας καλό. Θα στείλω μήνυμα. Τι να σου πω, ρε φίλε. Κανονικά πρέπει να είναι με κεφάλι γιατί πολλοί τρώνε και τα μάτια, τρώνε και τα φρύδια του αρνιού. Και το μυαλό. Και το μυαλό τρώνε. Το πίνουμε τσίπουρο, βέβαια. Δεν ξέρω, ρε φίλε, ό,τι και να σου πω. Γιατί άμα το κοιτάξω στα μάτια μπορώ να το γνωρίσω και να μην το φάω. Καλά λέει. Καλά λέει. Φύγε. Επόμενη γραμμή. Έξυπνο. Σωστό. Προχώ. Προχώ. Εσύ κόκκινε το τρώσαι το αρνί με το κεφάλι ή χωρίς το κεφάλι. Τα μάτια τα τρώσαι, τα μυαλά τα τρώσαι. Φτύνουν και τα κουκούτσια. Φουρκαγκούτσια. Ναι. Πάμε επόμενη γραμμή. Παρακαλώ. Μάλιστα. Ναι. Εδώ είμαστε. Εσείς κύριε, εσείς ναι. Τι κάνουν τα παιδιά. Α, τι να κάνουν. Περιμένουμε να περάσουν οι μέρες, να πεθάνουμε. Ναι. Λοιπόν, μπράβο, όλοι εκεί θα πάτε. Είμαστε νεκροί με αναστολή. Τι περιμένουμε. Εσείς, κάθε εσείς, μέρα που περνάει, σβήνεις και μία μέρα. Εσείς, κάθε εσείς, μέρα πάνω από το χώμα είναι γιορτή. Συνέχισε λοιπόν. Όλοι εκεί ναι. Θα πάτε μία μέρα η μεγάλη. Έτσι, είναι γιορτή. Ναι. Να γλιτώσει και ο τόπος. Έτσι. Δεν παίζει. Και μπράβο το δήμαρχο που έβαλε την καύση νεκρών στα μνήματα εδώ στη Θέρμη. Μπορείτε να καείτε άφοβα, να καούμε άφοβα τώρα. Και είναι και πιο φθηνά. Και για το περιβάλλον είναι πολύ καλύτερο. Τώρα το παπαδαριό δεν θα οικονομήσει. Τι θα κάνουμε. Αχ, αχ, γελάς, ναι. Συνέχισε, φίλε. Ναι. Θα μιλήσουμε. Ναι, άμα θες, ναι. Άμα θα προσπαθώ, ξέρω εγώ. Δεν παίζει ΠΑΟΚ 10 μέρες τώρα και θα αρχίσετε να κάνετε εκπομπή με ανέκδοτα σε λίγο. Μια χαρά κάνουμε εκπομπή. Τρεις μήνες να μην παίζει ο ΠΑΟΚ. 10 χρόνια δεν στεναχωρηθεί. Στεναχωριέσαι για μας ή για τον ΠΑΟ. Ναι, για πες. Εγώ πρώτα για τον ΠΑΟ στεναχωριέμαι, αλλά επειδή κάπως πρέπει να περνάμε και την ώρα με το ραδιόφωνο, πρέπει και κάτι να ακούγεται. Θα λέτε για σαλάτες, για πιέσεις. Κοίταξε, φίλε, η ζωή δεν τελειώνει ούτε αρχίζει με ένα ΠΑΟ και με μια ομάδα. Αν εσένα η ζωή σου είναι μπάλα, φίλε, μόνο μπάλα. Τέσσερις τόνους θέματα έχει. Τέσσερις τόνους θέματα. Υπάρχουν και άλλα πράγματα. Τέσσερις τόνους θέματα. Αρτηριακές πιέσεις και. Ό,τι θες, βουλωμένες αρτηρίες. Ό,τι τραβάει η ψυχούλα σου. Προστάτησα. Δεν άλλαξε συχνότητα όμως. Δεν άλλαξε. Όχι, γιατί δεν άλλαξε συχνότητα, ρε φίλε. Μ' αρέσει την άλλη. Αυτό να αρέσει. Είναι. Τον αρέσει. Εγώ μια παρατήρηση κάνω. Ό,τι θες, ό,τι θες. Ρε καλά κάνεις. Σταμάτα, ρε κόκκινη. Είπες χτες δύο πράγματα από τον Ταραπτόπουλε.
τα οποία χωρίς να το θέλεις είπες όλη την αλήθεια. Χωρίς να το θέλω κιόλας. Χωρίς να το θέλεις. Είπατε βλάκα εμέσως κύριε. Με υπονοούμενο. Όχι. Για πείτε. Λοιπόν, θα ξεκινήσω από το δεύτερο. Γιατί μετά από αυτό που είπες, πήρε ένα εξής και σε ρώτησε τι γνώμη έχεις εσύ για το offside. Εσύ είπες δεν το θεωρώ offside. Ο κόκκινος είπε το θεωρώ offside. Ναι, και είπες μια ατάκα κλειδί. Όπως μας βολεύει. Έτσι, μπράβο. Όπως σας βολεύει. Μπράβο. Όπως σας βολεύει. Σε αυτή τη ζωή άλλο, ο καθένας είναι όπως τον άρθρο, βολεύει. Ναι. Είπες για ένα άρθρο, ανέφερες ένα άρθρο να γελάσουμε. Ναι. Το οποίο αντικατοπτρίζει εντελώς την πραγματικότητα. Δηλαδή, ο μεγάλος επιβίτορ ΠΑΟΚ ξεκίνησε και καβάλισε την Αθήνα και δέχτηκε, υπέκυψε στη γοητεία του και όταν ξαφνικά αποφάσισε εκεί πάνω στον παροξισμό της Ιδονής να τοποθετήσει και ένα δάκτυλο ναι. κάπου αλλού, εκεί ήρθε και αντέδρασε. Όπως αλλά εκείνη η κοπέλα να πούμε χθες. Ναι. Μπράβο, ναι. αλλά είδες τι είπε ο δικαστής στο τέλος. Τον αθώωσε τον επιβίτορα. Ναι. Μπράβο, είδες τελικά, δεν φταίει ο επιβίτορα. Όχι. Πρέπει να το πάρει χαμπάρι πολλής κόσμος ότι θα έλεγε πολύ. Καλέ, έχετε δίκιο. Απόλυτο δίκιο έχετε. Σας συγχαίρω. Στο γυμναστήριο που πηγαίνω στο box, ο δάσκαλος κουρτίνα δεν έχει βάλει. Και κάνω εγώ μπάνω γυμνός και απέναντι έχει πολλοί κατοικίες. Φταίω εγώ ή άλλοι που θα δει, ας πούμε. Και τον παίρνουν μάτι. Αυτό, ναι. Και θέλω να πω ένα εγώ φταίω για... Να είστε καλά, συγγνώμη, λόγω χρόνου. Ένα τελευταίο χαιρετίσματο στο φίλο μου τον Καστοριανό, που παρότι είναι ΑΕΚ, τουλάχιστον... Καλέ, έγινε παραγωγός, καλέ. Του βάλανε εκεί και μια ψευτοαυτή ηρωική, οι παοξίδες που βγήκε στο ραγκάτσι, ο Μάγκας, ο ήρωας, ο ΑΕΞΙΣ, το παλικάρι, και τσάλταρο. Ο Αεξής την είδε να πούμε. Ο τρελός τον έβγαλε τρελό. Τρελάθηκε. Κατάλαβες τώρα. Τρελάθηκε. Γεια σου φίλε. Γεια χαρά. Η κυρία Αρβανή του Εκατερίνη να πάρει τηλέφωνο και κερδίσει αρνή. Εντάξει. Παρακαλώ. Δεν κέρδισε τα καράτια. Αρνή κέρδισε. Θα το πάρει το τηλέφωνο. Καλημέρα. Είναι κρίμα να το χάσει. Ας το χάσει. Καλημέρα σας. Θα πεινάσει τι είναι. Σε χώρα του ανατέλλοντος ηλίου είναι. Λέγε φίλε. Σε λίγο θα πει ότι γίναμε και εκεί. Λέγε. Άκου, τι είπε. Έλα ρε φίλε. Πρέπει να αρχίσουμε από του χρόνου πρέπει να αρχίσουμε να ψάχνουμε για το δεύτερο, να ξέρετε. Γιατί τον πρώτο τον γνωρίζουμε. Δηλαδή. Ελπίζω να φαντάζεστε ποιος είναι, η Ατρομητάρα εννοείται, γιατί ανανέωσε και με τον προπονητή μας. Ναι. Τον κάναμε. Ρε φίλε, συγγνώμη, επειδή μου αρέσει πολύ, πέρα από την πλάκα. Με όλα ναι. αυτά που γίνονται, αν εφαρμοστούν οι νόμοι, ναι. πρέπει να ανακηρυχθείς πρωταθλητής. Όχι. Το εγώ έχω ανακηρυχθεί ήδη πρωταθλητής του ποδοσφαίρου. Αν δεν άνοιγες τα μπουτάκια σου στον ΠΑΟΚ θα σε έλεγα μπράβο. Αλλά επειδή άνοιξες τα μπουτάκια σου, σαν την Ανουσάκη στο κούρκουλο να πούμε, άνοιξες τα μπουτάκια σου, άστο να πάει στην Εύβοια. Άκου, από του χρόνου επειδή θα φύγει και ο Άρντα και δεν θα πάει στον ΠΑΟΚ, ξεχάστε το αυτό, γιατί θα παίξει Μουντιάλ μαζί με τον Σαλάχ. Οπότε ο ΠΑΟΚ έχει πιαστεί κορόιδο από τον Άρντα. Λύσω μια απορία. Ποιο τρελός ποιος είναι, ο Σαλάχ ή ο Άρντα? Νομίζω ότι και οι δύο μαζί είναι δύο κοντέινερ κάνουνε. Δύο-δυόμιση κοντέινερ τρέλα έχουμε. Οπότε πιστεύω σίγουρος... ότι μπορεί να το σηκώσουνε και όλα αυτά. Προπονητής της Αιγύπτου δεν είναι ο Έκτορ Ραούλ Κούπερ? Ο Λούζερ. Νομίζω ναι. Λες ο Κούπερ να είναι τόσο χαζός και να τους βάλει και τους δύο να παίξουν δεκάδα. Εδώ βάζει τον κάνουν. Μόνο άμα χάνει. Ναι. Άμα χάνει θα τους βάλει. Όχι την εντεκτή. Τον κάνω που κοιμάται σε τρία διαφορετικά σπίτια έβαζε. Τον κάλβο έβαζε. Ατρομητάρα, άκου τώρα. Τον κάλβο. Άκου πόνο που βγάζει. Σε τρία διαφορετικά σπίτια κοιμάται. Τον Τόνι Κάλβο θυμήθηκε. Άκου καημό που βγάζει. Κατάλαβες. 3-4 νόθα έκανε. Τον πήραξε ο Άρντα τον κόκκινο. Με το Σαλάχ. Γρηγόρη, θέλω να μου διευκρινίσεις κάτι. Ο Ηρακλής όταν έπεσε πέρυσι. Κατέθεσε ένα φάκελο ο οποίος δεν ήταν ακριβώς, δεν είχε τα βρίσκα τη μαμά του, τη γιαγιά του Γιώργου. Ο Ηρακλής και τους εξαφάνισε λόγω μία αδειοδότηση. Τους εξαφάνισε ο ΠΑΟΚ, άκου εμένα τους λόγω μία αδειοδότηση. Οι ομάδες πότε ψηφίσανε, Γρηγόρη? Αερίστηκε ο Πούτιν και εξαφανίστηκε ο Ηρακλής. Άστο τώρα, φίλε, εμένα άκου. Άστο κόκκινο. Πριν. Ναι. Γιατί τώρα, να ακουστεί να ξέρεις ότι η μόνη ομάδα που ψήφισε υπέρ του Ηρακλή για να μείνει είναι ο Ατρόμητος. Δεν ξέρω αν το ξέρεις. Ο Παναθηναϊκός. Το διάβασα σε ένα άρθρο. Η μόνη ομάδα που ψήφισε ήταν ο Παναθηναϊκός. Εγώ διάβασα σε ένα άρθρο ότι ήταν ο Ατρόμητος που ψήφισε. Μόνο υπέρ ο Παναθηναϊκός ψήφισε, αδερφέ.
Συγγνώμη, είναι λάθος το άρθρο που διάβασα τότε. Γιατί και εγώ στο ίντερνετ το διάβασα και η παραπληροφόρηση. Μπορεί να το διάβασε ο κόκκινος λάθος. Δεν είναι παραπληροφόρηση. Το πιο πιθανό ποιο είναι, το διάβασε εσύ λάθος ή ο κόκκινος. Εγώ προφανώς. Αν μπράβο. Ο κόκκινος είναι, είναι δημοσιογράφος και είναι και του Ηρακλή, είναι Ηρακλειδέας. Χαιρόμαστε που υπάρχουν τέτοιοι και δεν είναι όλοι της μόδας. Ολυμπιακοί, Παναθηναϊκοί και Παοκτζίδες. Κοίταξε τώρα που θα πάει, θα έρθει ο Πάο κάτω. Κοίταξε να βάζει λίγο βαζελίνη να πούμε στον προκτό και. Κάτσε μην του πάρω το Champions League και κλαις μετά, γιατί μετά δεν μου σηκώνει το τηλέφωνο μα επέρνει. Κλείσε, καλό. Αυτός του αρέσει να σηκώνει πράγματα. Δεν θα μου σηκώνει μετά, άμα σου πάρω το Champions League. Του αρέσει να σηκώνει λευγέδες, μη στεναχωριές. Παρακαλώ. Μου το έμαθε ένας καλόγερος εκεί στην Πονή. Ναι, ο Κλεωμένης. Ναι. Πάτυρ Κλεωμένης. Ο Πάτυρ Κλεωμένης. Ναι. Καλημέρα. Μάλιστα. Μη βάρα στα. Ναι! Ρε κόκκινε. Θα φας μπουλιά. Ρε... Καλό είναι που βαράει. Μπαμπούμ. Ρε ηλίθιε, ραδιόφωνο κάνεις. Καλά ρε βραμμένες, του δίνεις και δίκιο. Δεν είσαι στο. Άμα έρθω και σε ξυρίσω, θα έχω άδικο. Καλά. Όταν έρθω, μην κάνεις τον μπάγκα μετά. Και πεις εγώ δεν είπα τίποτα. Εσύ τους γλύφτες τους είχα γλύφτες, γιατί είσαι καλά μαζί τους. Εντάξει, είσαι... Κάθε πράγμα, άμα πρέπει να ακούσει καλά λόγια, θα ακούει. Αν πρέπει να το βρίσω, το βρίσκω. Με αυτόν όταν μαλώνουμε, μαλώνουμε. Δεν έχει σαν και σένα δημόσιες σχέσεις. Άιντε. Παρακαλώ. Εγώ κάνω δημόσιες σχέσεις με τους γλύφτες. Δεν υπάρχει χειρότερο από εσένα. Μάλιστα. Ναι. Πάμε παράλληλα. Ναι. Καλησπέρα. Καλώς τον. Μέχρι εδώ μύρισε. Δεν μου λες, πότε παίζεις εσύ, τι ώρα. Πότε, τι, πώς. Η Εθνική. Σήμερα το βράδυ παίζει, ώρα δεν ξέρω, ούτε ξέρω. Το έψιλο το δείχνει. Δεν ξέρω ρε εσύ τώρα, θες να ψάχνουμε να δούμε τι ώρα παίζει και ας πούμε. Τέλος πάντων, εντάξει. Ναι, δεν μας γιάζει. Εμείς στη Θεσσαλονίκη δεν την αγαπάμε την Εθνική, μεταφέρθηκε και έδρα στην Αθήνα. Αυτό μου λέει. Παρακαλώ, ναι. Τα παιδιά πότε θα τα φέρεις από το συνεργείο. Όποτε θέλουν. Ρωτάω. Αυτοί δεν έρχονται, εγώ τους λέω να έρθουν. Ποια παιδιά. Εντάξει. Το συνεργείο. Ποιο συνεργείο. Καθαρισμού. Το Μπέτ μεζάμε τον Τότι λέει. Α, το Τότι, δεν ναι. Το Τότι. Μια χαρά παιδιά είναι αυτό. Έχουν εκνευριστεί με το βλαμμένο δίπλα μου, ρε, γι' αυτό. Α, δεν ξέρω. 8 η ώρα παίζει η Ελλάδα. Αυτό που λέει. 8 η ώρα παίζει. 8, να είσαι καλά, ευχαριστώ, ρε. Στο Google, μπήκε και το έψιλο το δείχνει. Δεν ήξερα, ρε φίλε, το σου είπα. Είπα ότι ξέρω. Ποιος θα πω και θα δω. Ποιος το δείχνει. Θα μάθω και ποιος θα μάθει. Θα μάθει. Όταν δεν ξέρω τι να κάνω τον πονηρό. Αυτό που λέει. Έλα, φίλε. Το βράδυ έκανε ένα φάουλ. Χθες. Τι ένα, ρε, γεννημένο φάουλ για κόκκινη κάρτα. Τι έκανα. Το Παγκρατίδη το χρέωσε στου χουντικού. Ήταν επί καραμαλή. Ποιο το? Το Παγκρατίδη. Τον εκτελέσανε όχι επί χούντας. Τον Παγκρατίδη τον εκτελέσαν τη μέρα που γεννήθηκα ρε. Το 68. Την ίδια μέρα τον εκτελέσαν. Την ώρα που εκτελούσαν τον Παγκρατίδη εγώ γεννιόμουν. Μπορεί να είμαι και μεταμψύχωση δηλαδή του Παγκρατίδη. Συγγνώμη, η δίκη δεν έγινε επί χούντας. Ο Κυριάκος θα μου έδωσε εδώ ήδη στον κόκκινο. Ξέρεις ποιος ήταν. Κλείσε λίγο γιατί ο βοηθός του κόκκινου εδώ. Ο βοηθός μου πήρε τηλέφωνο. Ακούς. Ρε Σιούτσενα, έχουμε είδηση ρε. Ναι. Έχουμε είδηση, περίμενε λίγο. Περίμενε. Σε λίγο. Όχι, μισό λεπτό. Λοιπόν, υπενθυμίζω ότι μαζί μας είναι η. Σε πήρε ο Εσχιάζη την Παροδήμωση. Δεν το είδες. Σε χάλασε. Σε χάλασε. Σε χάλασε ότι με πήρε τηλέφωνο εμένα. Βοηθός σου. Ο βοηθός μου. Βέβαια, ναι. Σε χάλασε. Μπράβο, Κυριάκο. Επειδή προσπαθεί να πει στον κόσμο ότι εγώ έχω κακές σχέσεις, ότι χαλάμε. Γελάει ο Θωμαίδης μαζί σου. Και γιατί με πήρε τηλέφωνο. Γιατί γελάει. Γι' αυτό, επειδή γελάει. Και το λέει και. Δώσε στον νερό. Ναι. Ναι. Τι να μιλήσω με ακροατές. Ο κόκκινος τώρα θα. Πρόσεξε, Θωμαίδη, θα πει την είδηση ότι η δική του. Καλημέρα, φίλε, λέγε. Λέγε, φίλε. Στον αέρα είσαι, φίλε. Τι θα γίνει, λοιπόν, μια διόρθωση. Λέγε. Μια διόρθωση. Ναι. Η ομάδα που ψήφισε υπέρ του Ηρακλή. Ναι. Είναι ο Ατρόμητος, παιδιά. Πες στον Γρηγόρη ότι κάνει μεγάλο λάθος. Είναι δυνατόν ο κόκκινος να μην κάνει σαρδάμι λάθος. Εντάξει, έτυχε. Απλά ήταν ο Ατρόμητος. Ο Ατρόμητος ήταν. Ο Παναθηναϊκός. Βρε ο Ατρόμητος. Ο Παναθηναϊκός. Ο Παναθηναϊκός ψήφισε, φίλε. Ο Ατρόμητος ήταν. Μην επιμένεις. Ο Ατρόμητος ήταν. Κυριάκος Θωμαίδης. Κυριάκο, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Ποινική δίωξη για κατοχή, διακίνηση και χρηματοδότηση ναρκωτικών ουσιών και σύσταση εγκληματικής οργάνωσης ασκήθηκε κατά του ιδιοκτήτη της ΠΑΕ Ολυμπιακός Βαγγέλη Μαρινάκη, κατά του πρώην Διευθύνοντος Συμβούλου της Ναυτιλιακής Εταιρείας Capital Νίκου Συντιχάκη, κατά του δικηγόρου Βαγγέλη Μπαϊρακτάρη και κατά του ναυτασφαλιστή Ηλία Τσακίρη.
Η δίωξη ασκήθηκε από την προϊσταμένη της Αγγελίας Πειραιά Ειρήνη Τζίβα, η οποία ολοκλήρωσε πριν από λίγο την παράλληλη δικαστική έρευνα για τον αρκοπλοίο Νοροάν. Το εισαγγελικό πόρισμα θα παραδοθεί σε ειδικό εφέτη ανακριτή ή σε ειδικό ανακριτή διαφθοράς για περαιτέρω έρευνα, ώστε να διαπιστωθεί αν οι κατηγορούμενοι διέπραξαν το αδίκημα νομιμοποίηση εσόδων από εγκληματικές δραστηριότητες, δηλαδή από ναρκωτικές ουσίες. Παράλληλα, θα τους απαγορευτεί η έξοδος από τη χώρα. Πάει, Νότιχαμ. Κυριάκο, είναι η πρώτη φορά που βγαίνει τέτοια κατηγορία για τον κύριο Μαρινάκη. Ναι. Και βέβαια η πληροφορία μεταδίδεται πρώτα από το Αθλητικό Μετρόπολης. Η ποινική δίωξη είναι για κατοχή, διακίνηση και χρηματοδότηση ναρκωτικών ουσιών και σύσταση εγκληματικής οργάνωσης. Και αφορά τον Ουρουάν. Ναι, τον Ουρουάν. Τον αρκοπλοίο που μετέφερε 2,1 τόνους ηρωίνης και ήδη σε πρώτο βαθμό υπάρχουν σχετικές καταδίκες στην περίφημη δίκη, για την οποία η απόφαση έκανε να καθαρογραφεί 17 μήνες. Δηλαδή ο Σκουτέρης μπροστά στην κυρία Δούκα είναι άγιος. 17 μήνες να καθαρογράψει την απόφαση είναι τσικό. Κυριακό, πότε με το καλό βλέπουμε την απόφαση για τον ΠΑΟΚ? Αφού το ξέρεις, Ρεκό, και γιατί το ρωτάς τον Κυριακό? Το ξέρεις. Καλά, είναι δυνατόν τώρα να με ρωτάς για τον ΠΑΟΚ ενώ βγάζουμε τέτοια είδηση? Καλά, καλά σου λέει, Ρεκόκκι. Είσαι αλλού, είσαι αλλού για αλλού. Είναι γαμ. Άστα, κοιτάς καλά. Είσαι άκερος. Ο βοηθός είπε ότι είσαι άκερος. Καλά, είναι δυνατόν εσύ να ρωτάς το Θωμαίδη πότε θα βγει η είδηση? Εσύ! Η είδηση, τι έπιασε από την είδηση? Τι έπιασε από την είδηση? Τι έπιασε. Όλο αυτό το οποίο έπιασε. Πες με εσύ τι έπιασε. Εσένα ρωτάς. Δεν έπιασα τίποτα εγώ. Πάμε σε διάλειμμα. Τι έπιασες? Όποιος κατάλαβε, κατάλαβε. Εσύ δεν κατάλαβες τίποτα πάντως μια φορά. Λοιπόν, εδώ είμαστε και θα συνεχίσουμε παρέα με την Hyundai Kia Skoda Esquiades Βαλοδήμου, στη μεγαλύτερη εταιρεία αυτοκινήτων στη Βόρεια Ελλάδα, η οποία είναι στην έκθεση Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκη στο περίπτωτο 13 με καταπληκτικές τιμές για όλα τα μοντέλα. Πάτε από εκεί μια επίσκεψη τώρα το τριήμερο και δείτε από κοντά τι γίνεται. Περισσότερες πληροφορίες στο 23 10 596 596. Συνεχίζουμε με Κυριάκο Θωμαίδη. Σε ρώτησα, καλά έκανες και μου την είπες, αλλά αν έχουμε εξέλιξη, καλό είναι να ξέρουμε τι γίνεται. Για ποιο θέμα, για τον ΠΑΟΚ? Για το πότε αναμένεται η απόφαση για τον ΠΑΟΚ, ναι. Λοιπόν, για τον ΠΑΟΚ, λοιπόν, η απόφαση αναμένεται ή σήμερα το απόγευμα ή τη Δευτέρα το πρωί. Δεν ξέρω, μ' ακούτε? Ναι, σε ακούμε, Κυριάκο. Η καθυστέρηση έχει να κάνει με το γεγονός ότι ο κύριος Καποδίστριας είναι ένας δικαστής που δεν δημοσιεύει αποφάσεις παρά μόνο με σκεπτικό, συνοδευόμενες από σκεπτικό. Ποτέ δεν έχει δημοσιεύσει απόφαση χωρίς σκεπτικό. Μα, αιτιολογία. Είναι αυτή η τακτική του και εγώ θεωρώ ότι είναι η πλέον σωστή. Ερώτηση. Βεβαίως η καθυστέρηση έχει να κάνει και με το γεγονός ότι προσκόμισε ένα 2-ωρο βίντεο, είπα, ΠΑΟΚ. Ναι. Και θα έπρεπε να το μελετήσει, έτσι. Σωστά. Το ότι θα είναι εδώ ο κύριος Τσίπρας μέχρι την Τρίτη το βράδυ δεν είναι ένα πρόβλημα για τον ίδιο? Στον κόσμο, αν βγει μια απόφαση η οποία θα είναι όπως, ναι, θα φοβηθεί τους όπως έχεις εκτιμήσει, θα γίνει για τον ΠΑΟΚ. Μετά την είδηση που μετέδωσα την προηγούμενη, βλέπετε να έχει κανένα πρόβλημα ο κύριος Τσίπρας στην Θεσσαλονίκη? Ρώτα τον κόκκινο που είναι με το ΣΥΡΙΖΑ. Μάλιστα. Ρώτα τον κόκκινο που είναι ΣΥΡΙΖΑΙΟΣ. Έχω μια ερώτηση. Μετά την είδηση μετέφερα πριν κάνετε το διαφημιστικό. Η είδηση είναι φωτιά. Δεν το συζητάμε. Δεν το συζητάμε. Η είδηση λοιπόν για τον κύριο Μαρινάκη, βλέπετε να έχει κανένα πρόβλημα ο κύριο Τσίπρα στη Θεσσαλονίκη, και εγώ δεν νομίζω προσωπικά. Αν θέλετε μια πολιτική εκτίμηση προσωπική, παρότι εγώ δεν είμαι φύλα διακείμενο, αλλά υπάρχει αυτό. Ναι. Το καταλαβαίνουμε. Μα ο κύριο Τσίπρα έχει ένα μαγικό, ό,τι και να γίνεται, να έχει ένα χαμόγελο και να σκορπάει μια θετική ενέργεια και να μην γίνεται τίποτα. Είναι το ταλέντο του μεγάλο. Οπότε αναμένουμε ή σήμερα λοιπόν ή τη Δευτέρα. Μάλιστα. Δεν εννοώ αυτό. Εννοώ την είδηση για τον κύριο Μαρινάκη που μεταδώσε ότι του ασκήθηκε ποινική δίωξη για κατοχή, διακίνηση και χρηματοδότηση ναρκωτικών ουσιών για εγκληματική οργάνωση και απαγόρευση εξόδου από τη χώρα. Μετά από αυτή την πληροφορία που μετέδωσα, λέτε να έχει πρόβλημα ο κύριος Τσίπρας στη Θεσσαλονίκη? Πολύ σωστό το σκεπτικό. Okay. Να είσαι καλά. Κάντε δουλειά. Η εθνική είναι στου 8, λέει στο έψιλον. Νόμιζα ότι την περιγραφή θα την κάνει ο Φουρτιώτης, αλλά τελικά πήραν το Σπυρόπουλο. Ποιο Φουρτιώτης? Ο Μένιος. Ο Μένιος. Ο φίλο. Ορίστε. Στο Άγιον Όρος εσύ είχες φίλους. Έλα ρε και φταίει. Άντε και φταίει με χέρια. Μη σαρκίσουν τις γρήγορες.
Άντε! Αφού είσαι αργός, πώς αρχίσεις τις γρήγορες. Ναι! Πώς αρχίσεις τις γρήγορες. Ναι. Έλα, φίλε. Έλα, φίλε. Πάμε στον επόμενο. Δεν είναι φίλος, γι' αυτό δεν σου πάμε, μιλώ. Επόμενος, ναι. Καλησπέρα, κύριε Γραπτόπουλε και κύριε Κόκκινη, στην πιο ερωτική και κρύα πόλη της Βορείου Ελλάδας. Μάλιστα. Ναι. Τι κάνετε, πώς είστε. Προς αποκατάσταση της αλήθειας, να δώσω μια πληροφορία. Το τελευταίο μεγάλο διεθνές παιχνίδι σε επίπεδο εθνικών ομάδων διεξήχθη το 2003 στο γήπεδο Κλεάνθης Βικελίδης μεταξύ της Εθνικής Ελλάδος και της Εθνικής Σουηδίας. Ο μοναδικός αθλητικός συντάκτης για τοπικό κανάλι που κάλυψε τα στιγμιότυπα από τη συνέντευξη τύπου του κυρίου Όθωνα Ρεχάγκελ και την προπόνηση της Εθνικής Ελλάδος στις φανταστικές και εκπληκτικές εγκαταστάσεις του γήπεδου Πανοράματος ήταν ο κύριος Ραπτόπουλος, κύριε Κόκκινε. Δεν το ξέρει. Και ήταν ο μοναδικός δημοσιογράφος που δεν πήγε στο μπουφέ μετά τη συνέντευξη τύπου, αλλά πήρε τον ηχολήπτη του, τον κάμεραμάν του, και ανέβηκε την ανηφόρα και έπεσε και στα σκαλάκια εκεί από τα τσιμέντα που υπήρχαν. Δεν το ξέρει ούτε αυτό. Μάλιστα, και αυτό έγινε και την επόμενη μέρα που καθόταν επάνω, ξέρετε, κύριε Ραπτόπουλε. Και πώς λέγανε το φροντιστή της Εθνικής, Κροκόδιλο. Και ναι. Και ξέρετε τότε, εκείνη την Τετάρτη, σε εκείνο εκεί το εκπληκτικό μάτς του 2-2, ναι, καθόταν δίπλα-δίπλα ο πρόεδρος της ΕΠΟ και ο πρόεδρος της ΕΨΜΗ. Ναι. Και ξέρετε ποιο είναι το οξύμορο, κύριε Ραπτόπουλε. Εγώ ξέρω, ενέτη 2018. Ναι. Ο πρόεδρος τότε, ο επίσημος της ΕΨΜΗ, σήμερα να είναι ραδιοφωνικός παραγωγός και ένας από τους τρεις μπάτλερ που είχε να είναι στρατηγικός σύμβουλος του επόμενου πρωθυπουργού, ξέρετε. Επόμενη γραμμή, πολλά είπαμε, τα επόμενα τη Δευτέρα πάμε επόμενη γραμμή. Ναι. Ξέρεις τι σκέφτομαι, ρε Ραπ. Έλα. Άμα γίνει, ας πούμε, πόλεμος τώρα με την Τουρκία. Ναι. Και ξέρω εγώ, κερδίσει ο Ερντογάν. Ναι. Πώς θα ξεκινάει η εκπομπή. Που τώρα ξεκινάει με το τραγούδι εκεί, το Χατζηχρήστο, όπως τον λένε, που λέει το της Κακομοίρας. Θα ξεκινάει με τον Τούρκο ο Χατζηχρήστος. Εγώ πως το έχω σκεφτεί, θα ξεκινάει. Πολύ χρονεμένε μου πεθύρι, ο Θεός να μου κόβει μέρες και να μου δίνει χρόνια. Το βλάκα. Φύτο η Φενέρμπαχτε που ήμουν από μικρό παιδί εγώ Φενέρμπαχτε. Το βλάκα. Επόμενη γραμμή. Πα. Ορίστε. Πολυχρονεμένε μου πασά. Εγώ ήμουν Φενέρμπαξε. Μάλιστα. Καλημέρα. Λογικό. Καλησπέρα, παιδιά. Καλώς τον. Καλώς τον. Τάσος από Γρανάδα, Παναθηναϊκός. Γεια σου, λοιπόν. Τάσος. Λέγε, αγόρι. Υπάρχει άρθρο στο Μετρόπολης από 23/6/2017 που λέει: υπέρ του Ηρακλή, εκτός της δικής του ψήφου, ψήφισε μόνο ο Παναθηναϊκός. Κατά ψήφισαν όλες οι υπόλοιπες ομάδες της Λίγας πριν τις Βέρειες που απουσίασε. Οπότε ο Παναθηναϊκός είχε ψηφίσει και όχι ο Ατρόμητος τότε για τον Ηρακλή. Ποιος το έγραψε το άρθρο? Στο Μετρόπολη συγγραμμένο. Ο συντάκτης ποιος είναι? Ο συντάκτης Μέτρο Σπορ Τιμ, δεν γράφει Team. Κάποιο μήνυμα. Ναι. Ναι. Άστον, ρε φίλε, τα ξέρει όλα καλά. Τα ξέρω εγώ, ναι. Οπότε ο κόκκινος έχει δίκιο, ο Παναθηναϊκός έχει ψηφίσει και όχι ο Ατρόμητος. Όχι ο Ατρόμητος. Ο Ατρόμητος. Και εκτός από αυτό, θέλω να μου πείτε κάτι. Πώς σας φαίνεται η πρόταση του Δημήτρη Γιανακόπουλου για το Athens Alive, για τη σωτηρία της ΠΑΕ? Αν είναι αληθινό, είναι πάρα πολύ καλό. Δεν πιστεύω ότι είναι αληθινό. Εγώ πιστεύω ότι και αληθινή να είναι μπορεί να. Του τρολάρει. Δεν πιστεύω. Πώς δεν μπορεί να φύγει. Μπορεί την άλλη μέρα να ξυπνήσει και να πει άλλο. Φίλε, εκτός αέρα μπορώ να σου πω ό,τι θέλεις. Όπα. Μισό λεπτό λίγο κάτι. Επειδή τώρα μπήκα γιατί με γύρισε στο μυαλό. Εδώ τι λέει. Τι λέει. Εδώ τι λέει. Ηρακλής 1908. Αφού εσύ το έγραψες. Γράφω εγώ στο Ηρακλής 1908. Ψεύδω. Του Μάκη του Ιωαννίδη είναι. Ο Μάκης ο Ιωαννίδης. Ναι. Και αυτό σαρδαμάκια σαν και σένα. Λάθος το έγραψες. Κοίταξε, επειδή είσαι βλάκας. Ναι. Μόνο ο Παναθηναϊκός ψήφισε υπέρ του Ηρακλή. Μεγάλη εφημερίδα. Πάμε πάλι. Στο παρασκήνιο. Φύγει από εδώ. Μόνο ο Παναθηναϊκός ψήφισε υπέρ με τον Μάκη τον Ιωαννίδη τώρα. Πάμε επόμενη γραμμή. Ναι. Παναθηναϊκός. Ναι. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Νίκος είμαι. Ναι. Ο παλιός, θυμάσαι, ο περιοδηγός. Ορίστε. Ο περιοδηγός, λέει, θυμάσαι με το αυτοκίνητο που λέγαμε. Δεν σε καταλαβαίνω, φίλε. Γέφυρες πέρασε από κάτω. Ραπ. Ναι. Δώσε μου και λίγο να μιλήσω. Μίλα. Έτσι, μην με κλείσεις.
Δεν σε κλείνω. Από χθε, επειδή έγινε πολύ θέμα με το τμήμα του Παγκρατίδη. Το συγχωρεμένο φιλαράκι μου. Φιλαράκι ήταν ο Παγκρατίδη. Ναι. Σε χάιδευε και σένα. Με τα λεμονάδια μαζί δουλεύαμε. Χάιδευε, χάιδευε. Δεν έχει ιδέα για την ιστορία του Παγκρατίδη. Για χαρά το ξέρω. Ακούς, λοιπόν, φίλε, δεν έχει ιδέα για. Ξέρω. Για δεν ξέρει καν τι ήταν ο Παγκρατίδη. Τι ήταν ο Παγκρατίδη. Ναι. Και επαιτία έκανε και λεφτά έπαιρνε με άντρες να πηγαίνει και πολλά έκανε. Λέγε, φίλε. Το 66 είναι. Φεβρουάριο του 66, Θεσσαλονίκη. Γράφει για τον Άσκα τη μια ταλαιπωρία, λέει, και η κυβέρνηση που ετοίμαζε ενόφελος λύσης ήταν θρησκεία στα καμώματα. Αυτά να ακούν ο κόσμος. Λοιπόν, θα ήθελα να έρθω επάνω στο μαγαζί, σου φέρω πάρα πολλά, ακούς κι άλλα μέσα, θα σου πω. Και στη δολοφονία του φτηνού μου, του Γρηγόρη, στη Βενιζέλου, με ένα φίλο μου. Φίλος ήταν ο Γρηγόρης. Ναι. Πόσο χρόνο είσαι, ρε φίλε, 200? 75. Ναι, λοιπόν, είναι δολοφονία του Γρηγόρη. Του Λαμπράκη, είναι. Πόσο χρόνο είσαι, συγγνώμη. Πόσο είμαι. Ναι. Εγώ πήγαινα στην Τριβάνη στο γήπεδο. Βρε, δεν αμφιβάλλω. Την ηλικία σου ρωτάω. Πώς τον υπολογίζεις? Ακούγεσαι ταυραντισμένος. 90 είσαι. Τι ταυραντισμένος, κανένα δόντι δεν έχει. Τι πόσο? 78 μόνο. Και ήσουν στην δολοφονία του Λαμπράκη. Ναι. Πότε έγινε η δολοφονία του Λαμπράκη, ρε κόκκινε? Δεν ξέρει, ρε φίλε, πότε έγινε. Δεν ξέρει, ρε φίλε, πότε έγινε η δολοφονία του Λαμπράκη. Το 63 έγινε, ρε. Ραπ. Για βάλει την ηλικία. Το 40 γεννήθηκε. 23 ήταν όταν πέθανε αυτό. Χαϊβάνι. Το 40 γεννημένο. Λέει ότι ήταν εκεί. Γιατί 23 χρόνια. Πώς έγινε η δολοφονία, τις συνθήκες. Πώς έγινε η δολοφονία, ρε. Τίποτα, κάτσε να μας πει ο κόκκινος. Μη μιλάς λίγο, ρε φίλε. Πώς έγινε η δολοφονία, ρε. Τίποτα. Άντε, άσχετε, ξέρεις και τη δολοφονία. Πού έγινε, ρε. Ποιος ήταν ο τρικυκλατζής. Ποιος τον έβαλε εκεί πέρα. Τι παρακρατικό υπήρχε. Η χούντα τον έβαλε. Δεν ήταν χούντα, ρε, ηλίθιε το 63. Χαμπάρι δεν πήρε. Ποια χούντα, ρε, βλάκα. Το 63 είχε χούντα. Ηλίθιε. Πάμε επόμενη γραμμή. Ποια χούντα, γράμματε. Ποια χούντα. Καραμαλής ήταν. Ποια χούντα. Ό,τι πεις. Επί χούντα στο φάγαμε το Λαμπράκι. Ό,τι πεις, ό,τι πεις. Επειδή είστε κομμουνιστές, ό,τι σας λένε. Ό,τι πεις. Στο μάθημα εκεί το καθηγητή. Άβει από εδώ πέρα. Τι είσαι, φασίστα. Σερσερί, 78 χρονών σου λέει, το 40 γεννημένος. 23 χρονών όταν πέθανε ο Λαμπράκης. Με τον Παγκρατίδη πόσο χρονών ήτανε? Βάλε, 68 με 40. Αδερφός ο ένας, φίλος ο άλλος, παρόν στο άλλο. 28. Δεν μπορεί, φίλε. Όταν πέθανε ο Παγκρατίδης ήταν 28, ρε, χαϊβάνι. Ξέρεις τι σου γίνεται, διάβασες τίποτα ή ποπάει διάβασες μόνο. Στάπανε εκεί στον Αϊθαράπ εκεί κάτω στο. Σα δίνα σαλάμια εκεί πέρα και κασέρια να πούμε. Άστορα. Άντε ρε φύγε από εδώ πέρα. Λέγε ρε φίλε. Ξέρεις από Παγκρατίδη, ξέρεις από Λαμπράκι, ιδέα δεν έχεις τι σου γίνεται. Λέγε φίλε. Μόγκολε! Εδώ! Ο Τσουκάζαρη που να ξέρει, αλλά και άλλα ξέρει, είναι καλά σάντουλη. Κρασολούκανο. Καλά, θα βρεθούμε, θα σε κάνω μια γκαλίτσα και θα αλλάξει το μικρό. Κρασολούκανο. Θα σε κάνω καμιά γκαλίτσα και θα στρώσει κι εσύ. Θα στρώσει κι εσύ στην αγκαλίτσα. Κρασολούκανο. Στείλτονα, στείλτονα. Βαραβά, μου φαίνεται αγκαλίτσα θέλει. Χάλασε. Ε, τι χάλασε, μόνο τι. Σοβαρέψου, παρακαλώ. Χάλασε, λέμε τα κρασολούκανα να πα στον πόλεμο. Ναι. Ναι. Η Φρεντερίκη ήταν. Ο Καραμάλης ήταν πρωθυπουργό, αλλά η Φρεντερίκη έφαγε το Λαμπράκι. Μ' ακούτε? Ναι. Επί Καραμαλή έγινε ρε το ναι, θέμα. Ναι, ποια ναι, η Φρεντερίκη, ρε αυτό που λέει, η Βασίλισσα, η Βασιλομήτρο τον έφαγε. Τι Βασιλομήτρο και Βασιλομήτρο, ο Καραμαλής ήταν, ρε. Τα ξέρει όλα, φίλε. Ναι, ναι, βρε, ο Καραμαλής. Ο Καραμαλής δεν ήταν. Ναι, επί ναι, Καραμαλή δεν το φάγανε. Δεν ήταν. Ο Καραμαλής δεν είχε σχέση με αυτό. Δεν είχε σχέση. Όχι, όχι, όχι. Λοιπόν, τώρα δεν είπα για να μιλήσω γι' αυτό. Καλά. Εγώ είπα ότι ο ΠΑΟΚ, λέω ότι ο ΠΑΟΚ έπρεπε να είναι 15 βαθμούς μπροστά. Γιατί, φίλε, η Μπαρτσελόνα είναι. Όχι, όχι, τότε. Και γιατί δεν φταίει ούτε ο Σαββίδης, φταίνει οι παρατρεχάμενοι. Μίχελε, δεν φταίει ούτε ο Λουτσέσκο. Οι άλλοι φταίνουν, δίκη. Ο Λουτσέσκο το βολεύει, φίλε. Εντάξει. Κατάλαβες. Ναι. Λοιπόν, και όσο για τον αυριανό σας τον κύριο Παπαζαφυρίου, ωρε τι στεναχώρια θα βγάλει. Γιατί, με αυτή γιατί, που έβγαλε ο Μαΐδης με τον Μαρινάκη που το θαυμάζει τον αυτοδημιούργιο. Γιατί δεν τον παίρνετε τηλέφωνο τον κύριο Παπαζαφυρίου να τα πείτε το ίδιο? Φοβάται ο κόκκινος τώρα, γιατί σου λέει Παπαζαφυρίου κοιμάδαμε κάτι. Να πάρτε τηλέφωνο, γιατί δεν είναι σωστό να μιλάτε για κάποιον άλλο. Δεν νομίζω να βγάλει στεναχώρια, κύριε μου. Ηρακλειδέας είναι ο κύριος Παπαζαφυρίου. Δεν είναι Ολυμπιακό. Γιατί το θαυμάζει. Μάλιστα. Να τον πάρετε τηλέφωνο να τα πείτε. Γεια σας. Γεια σας. Παρακαλώ.
Να σε πάει, μπες μπουτσούκι σε πάει. Η στάση μου είναι ακέραια για όλους. Ακέραια είναι. Ναι. Μάλιστα. Έλα φίλε. Ναι. Έλα. Έλα. Γιατί με έκοψες, ε? Εγώ. Αυτός ο κόκκινος. Ο κόκκινος. Δεν σε έκοψα, ρε. Αλλά ήρθε ο Σαμαΐδης, ναι. Λοιπόν, από τη στιγμή που έπρεπε να βγει η είδηση, δηλαδή συγγνώμη, τι να κάνει. Καλά, έχει δίκιο ο κόκκινος. Ο Θωμαΐδης είναι αυτός. Λέγε. Το 68 δεν ήτανε. Ποιος? Ο Παγκρατίδης. 16, 17 Φεβρουαρίου. Άκουδο. 17 Φεβρουαρίου του 68 του φεκίσαν τον Παγκρατίδη. Πάει. Λοιπόν, όσον αφορά για τον Λαμπράκη, ο Καραμαλής ήταν και γι' αυτό είπε ποιος κυβερνάει. Ο Καραμαλής ήταν, ρε, ο Λαμπράκη. Λοιπόν, αλλά το 66 ήταν ο Παγκρατίδης. Το 68 τον του φέκισαν τον Παγκρατίδη. Ξέρεις ποιος ήταν ο εισαγγελέας? Δεν θυμάμαι. Ο Αθανασόπουλος ο Νίκος, ο οποίος θυμάσαι που μπήκε με τον Καλαμπόκη στη φυλακή του Πασόκ. Α, Πασόκ ήταν κι αυτός. Και τι κάνανε, άκουσέ με τώρα. Ναι. Τι κάνανε, του δίνανε σαρδέλες. Ναι. Για να πει ότι εγώ ήμουν ο Φωγιάς. Μάλιστα. Και νερό δεν του δίνανε. Σαν τον Ηλιόπουλο στην ταινία. Τα ξέρω. Ήταν ένας πλούσιος εκεί. Της πόλης. Η Χούντα. Η Χούντα. Τα είχε καλά με τους πλούσιους. Τα είχε καλά με τους πλούσιους βέβαια. Μπες στο ίντερνετ, θα τα μάθεις. Δεν χρειάζεται να μπω στο ίντερνετ. Διαβάζω και βιβλία. Το ίντερνετ μπορεί να γράψει οποιοδήποτε. Το βιβλίο το γράφει όποιος θέλει. Κατάλαβες. Να είσαι καλά. Καλά, να είσαι καλά. Παρακαλώ. Μάλιστα. Γεια σας. Γεια σας. Για το Ατρόμητο, ρε παιδιά. Ο Ατρόμητος ψήφισε για τον Μπουρτουλίδη. Και ο Παναθηναϊκός ψήφισε για τον Ηρακλή. Το είπαμε, ρε φίλε, επειδή λέει βλακίος ο διπλανός, πρέπει δηλαδή να κάνουμε κάτι άλλο. Όταν ήταν για την αδειοδότηση, ο Ατρόμητος ψήφισε κατά. Έτσι ακριβώς. Για τον Μπουρτουλίδη ψήφισε μόνο ο Ατρόμητος. Έτσι, έτσι, έτσι. Να είσαι καλά, φίλε. Έγινε, γεια. Παρακαλώ. Δεν μιλάει. Πού να μιλήσει η κότα. Ναι, καλησπέρα. Ναι. Ναι, κοκκινέ. Έλα, φίλε μου. Δηλαδή. Εκεί με το Κωστή, όποιος περνάει από εσάς και κάνει τηλεφωνήματα, κάνει και εκπομπές μετά, δηλαδή παίρνει και εκπομπές. Δηλαδή... Θες εκπομπή, φίλε, θες εμένα θα μιλήσεις. Θα μιλάς με το Ραπτόπουλο και άμα είναι καλά δηλαδή, τα λεφτά. Δεν γίνεται, ρε φίλε. Ναι. Αυτοί όλοι να φτιάχνονται και να κάνουν εκπομπές και ζηλεύεις, να. Ζηλεύεις, ρε φίλε. Δεν ξέρω, δεν. Συγγνώμη, ρε φίλε, άκου να δεις. Αν είναι τόσο εύκολο, μακάρι να κάνουν εκπομπές. Δηλαδή με μία τάκα τι που λέει. Τι δουλειά κάνεις, ρε φίλε. Μακάρι να είναι τόσο εύκολο να κάνεις εκπομπές. Τι δουλειά κάνεις. Ασφαλιστής είμαι. Ωραία. Κάνεις μια πολύ δύσκολη δουλειά. Ναι, είναι δύσκολη πόληση. Και θέλει και μπλα μπλα. Τι θες τώρα, να σε βολέψω? Άμα θέλει να σε βολέψει, αλλά πάντα τα βρείτε. Αν τα βρείτε. Πού να σε στείλω δανεικό? Αυτοκίνητο Σαββίδη ασφαλίζω. Ραπτόπουλο, έχω τα κόνε μου, μη στεναχωριέσαι. Εγώ σε ακούω γιατί είστε αυθεντικοί. Μέσα από την πλάκα σας βγάζετε την αλήθεια. Ούτε εκπομπές ούτε τίποτα. Δεν είναι εύκολο να πάει να κάνω αύριο κρασιά. Η Ιταλία έχει χίλιες ποικιλίες διαφορετικές. Ο καθένας λέει ότι έχουμε μπερδέψει τη βούρτσα με να μην πούμε τίποτα. Ναι, και... Οι Ιταλοί φίλοι όμως είναι κράτος, εμείς δεν είμαστε. Ναι. Καλά σε λέει τώρα. Η Ιταλία έχει βιομηχανία, εμείς δεν έχουμε. Καλά σε λέει τώρα, ρε ασφαλιστή. Εμάς μας έπεισαν ότι είμαστε άχρηστοι, κάτι τέτοιο. Το ξέρω ότι είμαστε άχρηστοι. Και έχουν αφήσει αυτό. Κάτι περίεργους τύπους σαν το Ραπτόπουλο. Ναι. Όχι ότι απαγορεύεται. Ναι. Να τα πείτε. Ο Ραπτόπουλος γιατί κάνει γυμναστική χωρίς τέτοιο. Επίτηδε το κάνει, χωρίς κουρτίνες. Σαν γυμναστική, ρε φίλε, τώρα πλάκα μου κάνει τη μασέλα. Το κορμίτσι γιατί δεν βγάζει χωρίς κουρτίνες εκεί πέρα που πάει. Μπας και τον κοζάρι, καμιά γενιά από απέναντι. Για να κάνουμε τα γέλια που γιατί να σου πω κάτι. Κοίταξε να δει. Στην ηλικία που είναι 33 ετών, πια ασχοληθεί μαζί. Μόνο καμιά γενιά το δει σαν τεκνό εκεί για τον κοζάρι. Να νιώσει κι αυτό ότι αρέσει, ρε παιδί μου. Σου λέει κάσε να υδρώνει το κορμί μου. Ο Ραπτόπουλος πουλάει το κορμί του. Ό,τι μπορεί πουλάει ο καθένα. Και ο Παγκρατίδης αυτό έκανε και τον κράζει. Λοιπόν, πιστεύω. Να ζήσει ήθελε ο άνθρωπος. Και γι' αυτό τον ξεφτυλίσανε. Τον βγάλανε δράκο. Τον Παγκρατίδη, κατάλαβες. Για να κλείσω, να βάλουμε τα εγκλήματα που κάνει ο καθενός και να πληρώσει με αυτά που πληρώνει, αλλά και στη δημοσιότητα. Δηλαδή, ο Σαββίδης, αν είναι τόσο μεγάλος εγκληματίας με την εισβολή του στο γήπεδο, να βάλουμε εικόνα και κάντρο και για τους υπόλοιπους. Εμείς, σαν εκπομπή, απαιτούμε να γίνει. Έλεγχο στο όπλο αν είχε γεμιστήρα ή όχι. Εσύ το ασαλιαρίζεις. Το όπλο ήταν αυτόματο. Δεν ξέρουμε. Θέλουμε να γίνει αυτοψία. Ναι. Τι ήταν το όπλο. Θα δώσουν δημοσιότητα. Αφού δεν πυροβόλησε. Τα κανάλια που στείλουν όλο αυτό το κράτος, το παρακράτος που έχουν στήσει, μπορούν να δώσουν δημοσιότητα την ίδια που δώσαν τα και κανάλια. Το όπλο. Φίλε, τώρα βγήκε ο Θωμαίδης και μας είπε ότι κυνηγάνε το Μαρινάκι. Έγινε δίωξη για διακίνηση.
Και οτιδήποτε άλλο αφορά ναρκωτικά, πλάκα μου κάνει. Και συζητάμε για το καράβι που ήταν φυλακισμένοι, ο καπετάνιο ζει κανένα από αυτού μέσα στη φυλακή ή έχουν πεθάνει όλοι. Τι να σου πω, συγχωρέθηκαν οι καημοί, ήρθε η ώρα του. Έγινε φυλακή και με την καύση νεκρών, πιο εύκολα. Ήρθε η ώρα του. Ο Θεός να τους αναπαύσει. Τι ωραία χώρα ζούμε, ρε. Ναι. Τι ωραία χώρα είναι αυτή, ναι. Τι ωραίο κράτος, ναι. Μάλιστα. Μάλιστα. Ναι, παρακαλώ. Εσείς, έχεις 30 δευτερόλεπτα. Έχεις 40. Ναι, κύριε Ραπτόπουλε. Ναι. Καλά ασχολείστε με τα αθλητικά, αλλά με τα πολιτικά δεν τα ξέρετε καλά. Για πείτε μας που εσείς τα κάνετε καλύτερα να μάθουμε κι εμείς πέντε πράγματα. Ναι, ναι. Αναφέρατε για τη δολοφονία του Λαμπράκη. Ναι. Ήτανε πρωθυπουργός ο Καραμαλής. Αυτό λέμε, ναι. Αλλά οργανώθηκε από τη Βασίλισσα τη Φρυδερίκη. Την είχε κόμμενο ο Καραμαλής στη Φρυδερίκη. Και ο Καραμαλής. Κοιμόταν ο Καραμαλής με τη Φρυδερίκη. Και ο Καραμαλής, άσε μου να ολοκληρώσω. Δεν με απαντάς όμως. Και ο Καραμαλής ανέβηκε, έφερε τους καλύτερους γιατρούς για να σώσει το Λαμπράκι. Καλά, εντάξει. Δεν μπόρεσε να το σώσει. Συγκινηθήκαμε. Ανέβηκε τώρα, ναι. Στα ανάκτορα, ναι. Έβρισε τη Φρυδερίκη. Φίλε, για να τελειώνουμε, για να μην λέμε ότι. Την πετάξανε ντομάτες και πορτοκάλια. Δεν με νοιάζει τι την πετάξανε. Την είχε γκόμενο Καραμαλής. Αυτό είναι άλλη ιστορία. Πάμε, από τότε ρε φίλε, για να τελειώνουμε. Η Φρυδερίκης Καραμαλή. Και τότε έβαλαν τα ανάκτορα. Ήταν το κράτος της αστυνομίας. Και ο Βενιζέλος ο Σοφοκλής τον ειδοποίησε και έφυγε στο Παρίσι. Ήταν το κράτος της αστυνομίας για του στρατού. Ήταν ή δεν ήτανε. Διοικούσε η βασιλεία. Ρε η αστυνομία και ο στρατός διοικούσε. Γι' αυτό αμαλής ποιος διοικεί την Ελλάδα. Εσείς για εγώ. Δεν υπάρχει ελπίδα. Δηλαδή και είναι ο Καραμαλής αθώος. Άλλο. Είναι καραμαλικό. Άλλο αυτό. Φανερό είναι. Άλλο αυτό. Κοίταξε. Ό,τι γινόταν στην Τουρκία μέχρι να αλλάξει τα κόζια ο Ερντογάν, όχι τα έκανε καλύτερα, υπήρχε τότε στην Ελλάδα. Λοιπόν. Κουμάντο, ο στρατός και η αστυνομία. Καραμαλής. Έλεγε ο χωροφύλακας. Ο Καραμαλής. Άσε τι λέει ο νόμος. Ο Καραμαλής. Εγώ τι λέω. Ο Καραμαλής ελέγχεται για το θέμα του Λαμπράκη. Δεν ξέρω τι Φρυδερίκη τώρα με τις γυναίκες θα κάνουμε ιστορία. Πρώτον και δεύτερον, το 59 χάσαμε το όνομα εμείς στη Μακεδονία. Έτσι λες εσύ. Έτσι λόγω. Εγώ λέω δεν χάθηκε ποτέ. Εσύ λέει ότι δεν χάθηκε ποτέ. Πάμε να φύγουμε.